έχασε την κίνηση των ποδιών του και, μαζί της, την επιθυμία να συνεχίσει να ζει. Μέχρι που ένα κορίτσι μπαίνει στην άτονη ρουτίνα του και μετατρέπει τον πόνο σε χρώμα, με απλές ερωτήσεις και συνεχή παρουσία. Και όταν τελικά στέκεται ξανά όρθιος, καταλαβαίνει ότι η καρδιά περπατούσε πολύ πριν από το σώμα. Η παλιά έπαυλη των Αλμπουκέρκη στεκόταν επιβλητική στην κορυφή του λόφου του ναυπλίου, περικυκλωμένη από κήπους άλλοτε καταπράσινους, σήμερα εγκαταλειμμένους. Οι αναρριχόμενες είχαν κυριεύσει τους πέτρινους τοίχους και τα μαρμάρινα αγάλματα, άλλοτε επιβλητικά, τώρα υποχωρούσαν κάτω από στρώματα βρίων και λίθης. Ήταν μια φθινοπορεινή μέρα και η τυπική ομίχλη της ορεινής αργολίδας τύλιγε το κτήμα σαν πέπλο, απομονώνοντάς το ακόμα περισσότερο από τον έξω κόσμο. Μέσα σε αυτούς τους αιωνόβιους τοίχους, ο Βερνάρδος Αλμπουκέρκης, 45 ετών, πρώην αναγνωρισμένος μαέστρος της Συμφωνικής Ορχήστρας της Αθήνας, ζούσε σε μια αυτοεπιβεβλημένη σιωπή. Καθισμένος στην ιταλική δερμάτινη αναπηρική του καρέκλα, παρατηρούσε μέσα από το παράθυρο της βιβλιοθήκης το πηγενέλα των σύννεφων που κάλυπταν την αυτοκρατορική πόλη. Τα δάχτυλά του, που κάποτε διήθυναν ολόκληρες ορχήστρες με χιλιομετρική ακρίβεια, τώρα παρέμεναν ακίνητα στην αγκαλιά του. Το ατύχημα που τον είχε αφήσει χωρίς κίνηση στα πόδια είχε συμβεί πριν από 3 χρόνια, αλλά η συναισθηματική φυλακή που είχε χτίσει για τον εαυτό του ήταν πολύ πιο πρόσφατη. «Κύριε Βερνάρδε, το μεσημεριανό έχει σερβιριστεί», ανακοίνωσε η κυρία Ζουλμίρα, η οικονόμος που εργαζόταν στην έπαυλη για περισσότερα από 20 χρόνια. «Μπορείτε να το αφήσετε εδώ», απάντησε εκείνος, χωρίς να απομακρύνει το βλέμμα του από το τοπίο. «Δεν πεινάω. Πρέπει να φάτε. Έχετε 2 μέρες που μετά βίας αγγίζετε το φαγητό». Ο Βερνάρδος δεν απάντησε. Απλώς συνέχισε την καθημερινή του τελετουργία κενής περισυλλογής. Η κυρία Ζουλμίρα αναστέναξε, αφήνοντας το δίσκο στο πλαϊνό τραπέζι και φεύγοντας σιωπηλά. Δεν ήξερε πια πώς να αντιμετωπίσει αυτόν τον άντρα που κάποτε ήταν γεμάτος ζωή και τώρα έμοιαζε απλώς με μια σκιά. Στον πίσω κήπο, όπου οι τριανταφυλλιές ακόμα αντιστέκονταν γενναία στην εγκατάλειψη, η Τερέζα Ελεοπούλου, προσφάτως προσληφθήσα για να βοηθήσει στον καθαρισμό της έπαυλης, παρατηρούσε την κόρη της Κλάρα να παίζει μόνη της. Το 6χρονο κορίτσι, με σγουρά μαλλιά δεμένα σε 2 κοτσιδάκια και ξυπόλυτα πόδια, έτρεχε ανάμεσα στα δέντρα, κυνηγώντας πεταλούδες και συνομιλώντας με αόρατους συντρόφους. «Κλάρα, μην απομακρυνθείς από εδώ, εντάξει. Η μαμά πρέπει να τελειώσει τη δουλειά», προειδοποίησε η Τερέζα, ανήσυχη για την απεραντοσύνη του κτήματος. «Εντάξει, μαμά», απάντησε η μικρή, ενώ σκύβοντας εξέταζε ένα μοβ λουλούδι που φύτρωνε ανάμεσα στις πέτρες του μονοπατιού. Η Τερέζα μπήκε από την πόρτα της κουζίνας, όπου η κυρία Ζουλμίρα ετοίμαζε το δείπνο με ανήσυχη έκφραση. «Πώς είναι σήμερα?» ρώτησε η Τερέζα, αναφερόμενη στον εργοδότη που μετά βίας γνώριζε. Είχε προσληφθεί μόλις 2 εβδομάδες πριν, όταν η προηγούμενη καθαρίστρια είχε συνταξιοδοτηθεί. «Όπως πάντα. Δεν μιλάει, δεν τρώει σωστά, δεν ζει. Φαίνεται ότι απλώς περιμένει να περάσει ο χρόνος», απάντησε η οικονόμος, ψιλοκόβοντας κρεμμύδια με περισσότερη δύναμη από όσο χρειαζόταν. «Μια σπατάλη. Ένας τόσο ταλαντούχος άνθρωπος, τόσο γεμάτος ζωή, και τώρα αυτό». Η Τερέζα έγνεψε σιωπηλά, παίρνοντας τα καθαριστικά, για να ξεκινήσει τη δουλειά της στην ανατολική πτέρυγα της έπαυλης. Είχε ακούσει ιστορίες για τον Βερνάρδο Αλμπουκέρκη, τον μαέστρο που γοήτευε κοινό σε όλη την Ελλάδα και τον κόσμο. Γνώριζε επίσης για το ατύχημα, αν και κανείς στο σπίτι δεν μιλούσε ανοιχτά για το θέμα. Ήταν σαν να υπήρχε μια σιωπηρή συμφωνία σιωπής, σαν η αναφορά του παρελθόντος να ήταν ένας τρόπος βεβήλωσης του παρόντος. Εν τω μεταξύ, στον κήπο, η Κλάρα είχε βρει ένα μικρό πέρασμα ανάμεσα στις γιγάντιες φτέρες. Περίεργη όπως κάθε 6χρονο παιδί, αποφάσισε να το εξερευνήσει. Το φυσικό μονοπάτι την οδήγησε σε μια πλαϊνή πόρτα της έπαυλης, μια είσοδο υπηρεσίας που είχε ξεχαστεί προπολού. Η πόρτα, προς έκπληξή της, ήταν απλώς κλειστή χωρίς να έχει κλειδωθεί. Χωρίς δεύτερη σκέψη, το κορίτσι μπήκε μέσα. Ο διάδρομος ήταν σκοτεινός και μύριζε μούχλα, αλλά η Κλάρα δεν φοβόταν. Προχώρησε αποφασιστικά, καθοδηγούμενη από μια δέσμη φωτός που προερχόταν από το τέλος του διαδρόμου. Έφτασε σε ένα ευρύχωρο δωμάτιο, με τοίχους καλυμμένους με βιβλία από το πάτωμα μέχρι το ταβάνι. Στο κέντρο, κοντά στο παράθυρο, βρισκόταν ένας άντρας σε αναπηρική καρέκλα, ακίνητος σαν άγαλμα. Η Κλάρα σταμάτησε στην είσοδο, το μικρό της κουτί με τις ξυλομπογιές σφιχτά
κρατημένο στο στήθος της. Παρατήρησε τον άντρα για λίγα δευτερόλεπτα, γοητευμένη από τη μοναχική φιγούρα. Έπειτα, με την φυσικότητα που μόνο τα παιδιά διαθέτουν, περπάτησε προς το μέρος του. «Γεια», είπε απλά. «Ο κήπος σας έχει πολύ όμορφες πεταλούδες». Ο Βερνάρδος γύρισε αργά, έκπληκτος από την απροσδόκητη εισβολή. Πόσο καιρό είχε να ακούσει μια παιδική φωνή. Τα μάτια του, άλλοτε άδεια, τώρα κατέγραφαν σύγχυση. «Ποια είσαι? Πώς μπήκες εδώ?» ρώτησε η φωνή του βραχνή από την αχρησία. «Το όνομά μου είναι Κλάρα. Μπήκα από την πόρτα», απάντησε εκείνη δείχνοντας τον διάδρομο από όπου είχε έρθει. «Δεν σας αρέσουν τα παιδιά?» Η άμεση ερώτηση τον έπιασε απροετοίμαστο. Ο Βερνάρδος δεν ήξερε πώς να αντιδράσει σε αυτή τη μικρή εισβολέα που τον κοιτούσε με περίεργα μάτια και χωρίς ίχνος λύπησης. «Δεν είναι θέμα αν μου αρέσουν ή όχι. Δεν θα έπρεπε να είσαι εδώ», απάντησε, προσπαθώντας να ακουστεί σταθερός, αλλά χωρίς να μπορεί να κρύψει την αμηχανία του. «Γιατί?» ρώτησε η Κλάρα πλησιάζοντας περισσότερο. «Είστε μόνος. Οι μόνοι άνθρωποι είναι λυπημένοι». Κάτι στην απλότητα αυτής της παρατήρησης χτύπησε τον Βερνάρδο σαν μια παράφωνη νότα σε μια τέλεια συμφωνία. Ήταν το πρώτο άτομο εδώ και πολύ καιρό που του μιλούσε χωρίς περιστροφές, χωρίς αυτόν τον τόνο ήκτου που τον ερέθιζε τόσο πολύ. «Σας αρέσει να ζωγραφίζετε», συνέχισε η Κλάρα, ανοίγοντας ήδη το κουτί με τις ξυλομπογιές της στο κοντινό τραπέζι, χωρίς να περιμένει άδεια. «Θα σας ζωγραφίσω». «Όχι, δεν θα το κάνεις. Πρέπει να φύγεις από εδώ», προσπάθησε ο Βερνάρδος να ακουστεί αυταρχικός, αλλά υπήρχε κάτι σε αυτό το παιδί που τον αφόπλιζε. «Μόνο για λίγο», επέμεινε η Κλάρα, μουτζουρώνοντας ήδη σε ένα λευκό φύλλο που είχε βγάλει από το κουτί. «Θα σας κάνω χαρούμενο στο σχέδιο». «Χαρούμενο», η λέξη βγήκε πικρή από το στόμα του. «Και πώς ακριβώς ξέρεις πώς είναι η ευτυχία μου?» «Όλοι ξέρουν πώς είναι να είναι κανείς χαρούμενος», απάντησε εκείνη χωρίς να πάρει τα μάτια της από το χαρτί. «Απλώς πρέπει να θυμηθείς». Εκείνη τη στιγμή, βιαστικά βήματα αντίχησαν στον διάδρομο και η Τερέζα εμφανίστηκε στην πόρτα της βιβλιοθήκης, λαχανιασμένη και εμφανώς ανήσυχη. «Κλάρα, Θεέ μου», αναφώνησε τρέχοντας προς την κόρη της. «Φέρσε αφούξει η φαλσή. Συγγνώμη κύριε, δεν ήξερα, ήταν στον κήπο και...» Ο Βερνάρδος σήκωσε το χέρι του, διακόπτοντας τις βιαστικές δικαιολογίες της γυναίκας. «Όλα καλά. Δεν έκανε τίποτα κακό», είπε προς έκπληξή του. «Απλώς ζωγράφιζε». Η Τερέζα κοίταξε τον εργοδότη της με σύγχυση. Η κυρία Ζουλμίρα της είχε πει ότι σπάνια μιλούσε σε κάποιον και ποτέ σε αγνώστους. «Παρόλα αυτά ζητώ συγγνώμη. Δεν θα ξανασυμβεί», διαβεβαίωσε εκείνη παίρνοντας την κόρη της από το χέρι. «Έλα, Κλάρα, πρέπει να αφήσουμε τον κύριο Βερνάρδο ήσυχο». «Μα δεν τελείωσα το σχέδιο», διαμαρτυρήθηκε η μικρή αντιστάθμισοντας. «Κλάρα, δεν μπορούμε να ενοχλούμε τον κύριο Βερνάρδο. Πρέπει να ξεκουραστεί». «Δεν είμαι κουρασμένος», επενέβη ο Βερνάρδος, η φωνή του πιο σταθερή τώρα. «Στην πραγματικότητα εγώ», δίστασε, σαν οι λέξεις να ήταν δύσκολο να βρεθούν. «Μπορεί να τελειώσει το σχέδιο αν θέλει». Η Τερέζα και η Κλάρα τον κοίταξαν με την ίδια έκπληξη. Για μια σύντομη στιγμή, κάτι σαν χαμόγελο απείλησε να εμφανιστεί στα χείλη του Βερνάρδου, αλλά γρήγορα εξαφανίστηκε. Μόνο λίγα λεπτά, πρόσθεσε, στρέφοντας την αναπηρική του καρέκλα προς το παράθυρο ξανά. «Μετά μπορείτε να φύγετε». Η Κλάρα χαμογέλασε λαμπερά και έσκυψε ξανά πάνω στο σχέδιό της. Η Τερέζα, ακόμα μπερδεμένη, παρέμεινε όρθια παρατηρώντας την ασυνήθιστη σκηνή. Για πρώτη φορά από τότε που είχε αρχίσει να εργάζεται σε αυτό το σπίτι, ένιωσε ότι κάτι άλλαζε στον στάσιμο αέρα της έπαυλης στον Αλμπουκέρκι. Έξω, τα σύννεφα άρχιζαν να διαλύονται και μια δειλή ακτίνα ήλιου φώτισε το πρόσωπο του Βερνάρδου μέσα από το παράθυρο. Έκλεισε τα μάτια του, νιώθοντας τη ζέστη στο δέρμα του. Υπήρχε κάτι στην παρουσία αυτού του παιδιού που τον ενοχλούσε βαθιά, ίσως επειδή τον ανάγκαζε να νιώθει μετά από τόσο καιρό να είναι μουδιασμένος. «Έτοιμο», ανακοίνωσε η Κλάρα σηκώνοντας το σχέδιο για να το δει. «Είστε εσείς που παίζετε πιάνο σε έναν κήπο γεμάτο λουλούδια». Όλοι χειροκροτούν. Ο Βερνάρδος κοίταξε το παιδικό σχέδιο. Μια φιγούρα από σπίρτα καθισμένη μπροστά σε ένα καφέ ορθογώνιο, περικυκλωμένη από πολύχρωμους κύκλους που πιθανώς ήταν λουλούδια. Γύρω διάφορες μικρότερες φιγούρες χειροκροτούσαν. «Δεν παίζω πιάνο», είπε η φωνή του πιο απαλή τώρα. «Ήμουν μαέστρος. Διήθυνα μια ορχήστρα». «Τι είναι μια ορχήστρα?» ρώτησε η Κλάρα γέρνοντας το κεφάλι της.
Και για πρώτη φορά μέσα σε 3 χρόνια, ο Βερνάρδος Αλμπουκέρκης ένιωσε την επιθυμία να εξηγήσει κάτι σε κάποιον. Αν αυτή η ιστορία σας ενδιέφερε, μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο κανάλι μας και πείτε μας από ποια πόλη παρακολουθείτε. Συνεχίζοντας, 2 μέρες πέρασαν από την πρώτη συνάντηση της Κλάρας και του Βερνάρδου. Το κορίτσι είχε αφήσει το σχέδιό της πάνω στο τραπέζι της βιβλιοθήκης πριν φύγει και, προς έκπληξη της κυρίας Ζουλμίρα, το χαρτί παρέμενε εκεί, ανέγγιχτο αλλά όχι πεταμένο. Μια μικρή αλλαγή, σχεδόν ανεπαίσθητη, για όποιον δεν γνώριζε τις σχολαστικές συνήθειες του Βερνάρδου, ο οποίος συνήθιζε να απαιτεί όλα να παραμένουν σε τέλεια τάξη. Το πρωινό της Πέμπτης ξημέρωσε με καθαρό ουρανό στο ναύπλιο. Το άρωμα των ορτανσιών που ακόμα αντιστέκονταν στον κήπο εισχωρούσε στην έπαυλη μέσα από τα μισάνυχτα παράθυρα. Ο Βερνάρδος, όπως συνήθως, βρισκόταν στη βιβλιοθήκη, αλλά κάτι φαινόταν διαφορετικό. Τα μάτια του δεν ήταν καρφωμένα στο τοπίο έξω, αλλά στο παιδικό σχέδιο μπροστά του. «Με συγχωρείτε, κύριε Βερνάρδε», η φωνή της Τερέζας διέκοψε τις σκέψεις του. «Ήρθα να καθαρίσω τη βιβλιοθήκη». Εκείνος έγνεψε χωρίς να πει τίποτα. Η Τερέζα ξεκίνησε τη δουλειά της σιωπηλά, κινούμενη διακριτικά μέσα στο χώρο, μέχρι που η βαθιά φωνή του Βερνάρδου την ευνηδίασε. «Η κόρη σας εισβάλλει πάντα σε ξένα κτήματα με αυτόν τον τρόπο». Η Τερέζα σταμάτησε αυτό που έκανε, το πανί καθαρισμού αιωρούμενο στον αέρα. «Χίλια συγγνώμη, κύριε. Έχω μιλήσει σοβαρά μαζί της. Δεν θα ξανασυμβεί». «Δεν ήταν αυτό που ρώτησα», είπε ο Βερνάρδος, στρέφοντας την καρέκλα του για να την κοιτάξει. «Θέλω να ξέρω αν είναι πάντα έτσι». «Άμεση. Η Κλάρα ήταν πάντα ένα πολύ αυθόρμητο παιδί», απάντησε η Τερέζα, επιλέγοντας τις λέξεις με προσοχή. «Από μικρή δεν φοβάται τίποτα. Μερικές φορές αυτό με ανησυχεί, αλλά πού είναι τώρα?» Διέκοψε ο Βερνάρδος. «Στο σχολείο. Σπουδάζει το πρωί στο δημοτικό σχολείο του κέντρου. Το απόγευμα μένει μαζί μου όσο εργάζομαι, αφού δεν έχω με ποιον να την αφήσω», εξήγησε η Τερέζα, φοβούμενη ότι αυτό θα ήταν πρόβλημα για τη δουλειά της. «Αλλά υπόσχομαι ότι θα την κρατήσω μακριά από εσάς». Ο Βερνάρδος έμεινε σιωπηλός για λίγες στιγμές, σαν να σκεφτόταν κάτι σημαντικό. «Φέρτε την εδώ όταν επιστρέψει από το σχολείο», είπε τελικά η φωνή του πιο απαλή από όσο είχε ακούσει ποτέ η Τερέζα. «Συγγνώμη, τα σύντες, σήμα με φιέ μου απέμε. Την κόρη σας. Φέρτε την εδώ μετά το σχολείο», επανέλαβε ο Βερνάρδος. «Υπάρχει ένα πιάνο στην αίθουσα μουσικής που δεν έχει χρησιμοποιηθεί εδώ και χρόνια. Ίσως θέλει να το δει». Η Τερέζα με τα βίας μπορούσε να κρύψει την έκπληξή της. Ο άντρας μπροστά της φαινόταν διαφορετικός από αυτόν που περιέγραφε η κυρία Ζουλμίρα και οι άλλοι υπάλληλοι. «Ναι, κύριε, αν είστε σίγουρος». «Είμαι», επιβεβαίωσε, στρέφοντας ξανά την καρέκλα του προς το παράθυρο, κλείνοντας το θέμα. Όταν η Τερέζα έφυγε από τη βιβλιοθήκη, ο Βερνάρδος επέτρεψε στον εαυτό του έναν βαθύ αναστεναγμό. Ούτε ο ίδιος δεν καταλάβαινε τι έκανε. Γιατί είχε καλέσει αυτό το παιδί να επιστρέψει? Ίσως ήταν η απουσία ήκτου στα μάτια της ή ο τρόπος με τον οποίο τον αντιμετώπιζε ως ένα φυσιολογικό άτομο, όχι ως τον ανάπηρο που έβλεπαν όλοι. Το απόγευμα, ο ήχος παιδικών βημάτων αντίχησε στον κεντρικό διάδρομο της έπαυλης. Η κυρία Ζουλμίρα, που σέρβιρε τσάι στον Βερνάρδο στη βιβλιοθήκη, άνοιξε τα μάτια της διάπλατα όταν είδε την Τερέζα να μπαίνει συνοδευόμενη από τη μικρή Κλάρα, τώρα ντυμένη με την μπλε και λευκή σχολική στολή του δημοτικού σχολείου, κρατώντας το αχώριστο κουτί με τις ξυλομπογιές της. «Καλησπέρα, κύριε Μαέστρο», χαιρέτησε η Κλάρα χαρούμενα, σαν να ήταν μια καθημερινή επίσκεψη. «Έφερα κι άλλο χαρτί για να ζωγραφίσω σήμερα». Η κυρία Ζουλμίρα κοίταξε από την Κλάρα στο Βερνάρδο, περιμένοντας την έκρηξη εκνευρισμού που σίγουρα θα ερχόταν. Προς έκπληξή της, αυτό που είδε ήταν ένα σύντομο νεύμα, σχεδόν φιλικό. «Σκέφτηκα ότι ίσως θα ήθελες να γνωρίσεις το πιάνο», είπε ο Βερνάρδος, δείχνοντας την πόρτα με μια χειρονομία. «Είναι στο διπλανό δωμάτιο». Τα μάτια της Κλάρας έλαμψαν. «Ένα αληθινό πιάνο. Μπορώ να παίξω?» «Θα του συντήτα. Μπορείς να το δεις». «Να παίξεις?» «Λοιπόν, θα δούμε», απάντησε εκείνος, χειρίζοντας την καρέκλα του προς την πόρτα. «Αλλά...» Η Κλάρα ακολούθησε τον Βερνάρδο στον διάδρομο μέχρι την αίθουσα μουσικής, ένα ευρύχωρο δωμάτιο με ψηλά παράθυρα, όπου ένα μαύρο πιάνο με ουρά Steinway κατήχε περίοπτη θέση. Το όργανο, καλυμμένο με ένα λεπτό στρώμα σκόνης, φαινόταν να περιμένει υπομονετικά κάποιον να το ξυπνήσει. «Ουάου», αναφώνησε η Κλάρα τρέχοντας προς το όργανο. «Κάση μου κοίτα με εσείς άμα σα καφέ μος αμίτσε. Είναι το πιο όμορφο πιάνο που έχω δει ποτέ».
Είναι ένα Steinway μοντέλο D. Ένα από τα καλύτερα στον κόσμο, εξήγησε ο Βερνάρδος πλησιάζοντας. Κατασκευάστηκε στη Γερμανία και μεταφέρθηκε ειδικά για αυτό το σπίτι πριν από σχεδόν 50 χρόνια. Η Κλάρα κοιτούσε έκπληκτη τα κυτρινισμένα πλήκτρα από ελεφαντόδοντο. «Εντίκτε, ξέρετε να παίζετε?» Η ερώτηση αιωρήθηκε στον αέρα σαν μια παράφωνη νότα. Ο Βερνάρδος ένιωσε ένα σφίξιμο στο στήθος. Φυσικά και ήξερε. Πριν αφοσιωθεί αποκλειστικά στη διεύθυνση ορχήστρας, ήταν ένας πολλά υποσχόμενος πιανίστας. «Ήξερα», απάντησε τελικά. «Έχει περάσει πολύς καιρός». «Γιατί σταματήσατε?» Και η ομοίη ειλικρίνεια της ερώτησης έκανε τον Βερνάρδο να στρέψει το βλέμμα του. Πώς να εξηγήσει σε ένα 6χρονο παιδί ότι κάποια πράγματα απλώς χάνονται, ότι μερικές φορές η ζωή παίρνει περισσότερα από όσα δίνει. «Συνέβησαν πράγματα», είπε αόριστα. «Δεν μπορούμε πάντα να κάνουμε ό,τι θέλουμε. Κλάρα Μάρσιουομάρπα. Η δασκάλα μου λέει ότι μπορούμε πάντα να προσπαθήσουμε ξανά», απάντησε εκείνη, περνώντας απαλά τα δάχτυλά της πάνω από τα πλήκτρα χωρίς να τα πιέζει. «Λέει ότι το λάθος είναι μέρος της μάθησης». Ο Βερνάρδος παρατήρησε το κορίτσι με ενδιαφέρον. Υπήρχε κάτι στην απλότητα αυτής της παιδικής φιλοσοφίας που τον ιντρίγκαρε και κατά κάποιο τρόπο τον προκαλούσε. «Η δασκάλα σου φαίνεται σοφή», σχολίασε, πλησιάζοντας περισσότερο το πιάνο. «Θέλεις να ακούσεις πώς ακούγεται?» Η Κλάρα έγνεψε ενθουσιασμένη. Ο Βερνάρδος δίστασε για μια στιγμή. Μετά άπλωσε το δεξί του χέρι και πάτησε ένα μόνο πλήκτρο. Η νότα λαμίζωνα αντίχησε στην αίθουσα, ζωντανή παρά τα χρόνια σιωπής. Η Κλάρα χαμογέλασε. «Παίξτε κι άλλο», ζήτησε. «Παρακαλώ». Κάτι στον τρόπο που το ζήτησε, χωρίς λύπη, χωρίς συγκατάβαση, απλώς καθαρός παιδικός ενθουσιασμός, έκανε τον Βερνάρδο να απλώσει και τα δύο χέρια πάνω στο πληκτρολόγιο. Τα δάχτυλά του αιωρήθηκαν εκεί για μια στιγμή, τρέμοντας ελαφρά, σαν να είχαν ξεχάσει τι έπρεπε να κάνουν. Έπειτα, αργά, άρχισε να παίζει τα πρώτα μέτρα του Φιουρελίζ του Μπετόβεν. Η μελωδία, διστακτική στην αρχή, κέρδισε δύναμη καθώς τα δάχτυλά του ανακαλούσαν τον δρόμο πάνω στα πλήκτρα. Δεν ήταν μια τέλεια εκτέλεση. Ήταν σκουριασμένος, αδέξιος και κάποιες νότες ακούγονταν παράφωνες, αλλά ήταν μουσική. Μετά από τόσο καιρό ήταν αληθινή μουσική που έβγαινε από τα χέρια του. Η Κλάρα παρακολουθούσε γοητευμένη, τα μάτια της ορθάνυχτα, ακολουθώντας την κίνηση των δαχτύλων του Βερνάρδου πάνω στο πληκτρολόγιο. Όταν η σύντομη εκτέλεση τελείωσε, χειροκρότησε ενθουσιασμένα. «Ήταν το πιο όμορφο πράγμα που έχω ακούσει ποτέ», αναφώνησε. «Είστε μαγικός, κύριε Βερνάρδε». Εκείνος χαμογέλασε ελαφρά, το πρώτο γνήσιο χαμόγελο εδώ και χρόνια. «Δεν είναι μαγεία, Κλάρα. Είναι εξάσκηση. Πολύ εξάσκηση. Μπορείτε να μου μάθετε?» ρώτησε εκείνη ανεβαίνοντας στο σκαμνί του πιάνου χωρίς να περιμένει άδεια. Ο Βερνάρδος δίστασε. Η ιδέα να διδάξει κάτι σε κάποιον φαινόταν πολύ μακρινή από την τρέχουσα πραγματικότητά του. Από την άλλη, υπήρχε κάτι αναζωογονητικό στην ενέργεια αυτού του παιδιού, κάτι που τον τραβούσε πίσω σε έναν κόσμο που είχε εγκαταλείψει. «Ίσως κάποιες βασικές νότες», παραδέχτηκε τελικά. «Βάλε το δάχτυλό σου εδώ». Εν τω μεταξύ, στην πόρτα της αίθουσας, η Τερέζα παρακολουθούσε τη σκηνή με ένα μείγμα έκπληξης και συγκίνησης. Ποτέ δεν φαντάστηκε ότι η κόρη της θα κατάφερνε αυτό που κανένας γιατρός, θεραπευτής ή φίλος δεν είχε καταφέρει τα τελευταία 3 χρόνια, να κάνει τον Βερνάρδο Αλμπουκέρκι να παίξει πιάνο ξανά. Έξω από την έπαυλη, ο κυπουρός κύριος Αντώνης, που φρόντιζε τους κήπους 2 φορές την εβδομάδα, σταμάτησε επίσης τη δουλειά του, ακούγοντας τη μουσική. Αναγνώρισε αμέσως τη μελωδία και το όργανο. Ήταν το πιάνο του αφεντικού, σιωπηλό από το ατύχημα. Στηριζόμενος στο φτιάρι του, ο γέρος κυπουρός χαμογέλασε στον εαυτό του. Ίσως υπήρχε ελπίδα για αυτούς τους εγκαταλειμμένους κήπους τελικά. Αν η μουσική είχε επιστρέψει στο σπίτι, ίσως και τα λουλούδια να επέστρεφαν. Οι επόμενες μέρες έφεραν μια νέα ρουτίνα στην έπαυλη των Αλμπουκέρκι. Κάθε απόγευμα μετά το σχολείο, η Κλάρα ερχόταν στην αίθουσα μουσικής. Μερικές φορές, ο Βερνάρδος της δίδασκε απλές νότες στο πιάνο. Άλλες φορές της επέτρεπε να ζωγραφίζει, ενώ εκείνος έπαιζε μικρά αποσπάσματα κλασικών κομματιών. Οι υπάλληλοι του σπιτιού παρακολουθούσαν τον μετασχηματισμό με έκπληξη και ανακούφιση. Ήταν σαν ένας παγετός που διαρκούσε χρόνια, να άρχιζε επιτέλους να λιώνει.
Μία εβδομάδα μετά την πρώτη συνάντηση στη βιβλιοθήκη, η Κλάρα έφτασε στην έπαυλη κρατώντας ένα φύλλο χαρτί, διπλωμένο προσεκτικά. «Τι είναι αυτό?» ρώτησε ο Βερνάρδος όταν εκείνη του έδωσε το χαρτί. «Είναι μία λίστα με δουλειές», απάντησε η Κλάρα με σοβαρότητα. «Η δασκάλα μου είπε ότι όταν θέλουμε να γίνουμε καλύτεροι σε κάτι, χρειαζόμαστε στόχους». Ο Βερνάρδος ξεδίπλωσε το χαρτί. Γραμμένη με την ακανόνιστη γραφή ενός 6χρονου παιδιού, υπήρχε μια λίστα με τίτλο «Πράγματα που πρέπει να κάνει ο κύριος Βερνάρδος». Ματσέασα ενάμ, παίζει πιάνο κάθε μέρα, τουλάχιστον 3 τραγούδια, δεδάω, να πηγαίνει στον κήπο, να βλέπει τα λουλούδια 3, να λέει μια όμορφη ιστορία 4, να μυρίζει το γιασεμί κοντά στον τοίχο 5, να χαμογελάει περισσότερο, κοίταξε την Κλάρα, που περίμενε ανυπόμονα την αντίδρασή του. «Αυτό είναι ένα πρόγραμμα αποκατάστασης?» ρώτησε, με έναν ελαφρύ τόνο ηρωνίας που το κορίτσι δεν κατάλαβε. «Είναι για να γίνετε πάλι χαρούμενος», απάντησε εκείνη απλά. «Μπορούμε να ξεκινήσουμε σήμερα». Ο Βερνάρδος παρατήρησε ξανά τη λίστα. Ήταν απλές εργασίες, σχεδόν παιδικές στην απλότητά τους. Ωστόσο υπήρχε κάτι σε αυτές που τον αφόπλιζε. Πότε ήταν η τελευταία φορά που είχε μυρίσει το άρωμα ενός γιασεμιού, πότε είχε σταματήσει να πηγαίνει στον κήπο που τόσο αγαπούσε. «Είσαι πάντα τόσο αποφασιστική?» ρώτησε, διπλώνοντας το χαρτί και βάζοντάς το στην τσέπη του πουκαμίσου του. «Η μαμά λέει ότι είμαι πεισματάρα», απάντησε η Κλάρα σηκώνοντας τους ώμους, «αλλά νομίζω ότι απλώς θέλω τα πράγματα να συμβαίνουν γρήγορα». Ο Βερνάρδος γέλασε, ένα σύντομο γέλιο, σχεδόν ένας αναστεναγμός, αλλά παρόλα αυτά ένα γέλιο. «Εντάξει, δεσποινής Κλάρα, από πού θέλετε να ξεκινήσουμε?» «Από τον κήπο», αναφώνησε εκείνη, τρέχοντας ήδη να ανοίξει την πόρτα. «Ο κύριος Αντώνης είπε ότι υπάρχει μια πολύ παλιά τριανταφυλλιά κοντά στο συντριβάνι που ακόμα βγάζει τεράστια κόκκινα λουλούδια». Ο Βερνάρδος δίστασε. Ο κήπος δεν είχε πατήσει εκεί από τότε που είχε επιστρέψει από το νοσοκομείο. Η ιδέα να τον δουν έξω, εκτεθειμένο, ευάλωτο, στην αναπηρική του καρέκλα του, προκαλούσε μια σχεδόν σωματική αγωνία. Από την άλλη, η προσδοκία στα μάτια της Κλάρας ήταν σχεδόν απτή. «Ίσως κάποια άλλη μέρα», απέφυγε. «Μπορούμε να ξεκινήσουμε με το πιάνο». Η απογοήτευση στο πρόσωπο του κοριτσιού ήταν άμεση, αλλά ανέκαμψε γρήγορα. «Εντάξει, αλλά υπόσχεστε ότι αύριο θα πάμε στον κήπο». Ο Βερνάρδος πήρε μια βαθιά ανάσα. «Υπόσχομαι να το σκεφτώ», απάντησε διπλωματικά. «Τώρα τι θα λέγατε να ξεκινήσουμε με αυτό το κομμάτι που εξασκούσαμε χθες?» 3 εβδομάδες πέρασαν από τότε που η Κλάρα μπήκε στη ζωή του Βερνάρδου. Η έπαυλη των Αλμπουκέρκη, άλλοτε τυλιγμένη σε μια καταπιεστική σιωπή, τώρα γεμιζόταν περιστασιακά με νότες πιάνου, παιδικά γέλια και συζητήσεις που αντιχούσαν στους διαδρόμους. Οι υπάλληλοι του σπιτιού, που άλλοτε περπατούσαν στις μύτες των ποδιών για να μην ενοχλήσουν τον απομονωμένο εργοδότη, τώρα εκπλήσονταν βλέποντας τον πιο επικοινωνιακό να ζητά πληροφορίες για τον καιρό ή να κάνει ερωτήσεις για την πόλη. Ήταν ένα πρωινό Σαββάτου, όταν η Τερέζα έφερε την Κλάρα στην έπαυλη, εξαιρετικά νωρίτερα από το συνηθισμένο. Χωρίς σχολείο, το κορίτσι θα περνούσε όλη τη μέρα εκεί. «Καλημέρα, κύριε Βερνάρδε», χαιρέτησε η Κλάρα μπαίνοντας στη βιβλιοθήκη, όπου εκείνος ξεφύλιζε ένα παλιό φωτογραφικό άλμπουμ. «Τι βλέπετε?» Ο Βερνάρδος έκλεισε γρήγορα το άλμπουμ, σαν να τον είχαν πιάσει να κάνει κάτι απαγορευμένο. «Απλώς κάποιες αναμνήσεις», απάντησε βάζοντας το βιβλίο σε ένα πλαϊνό τραπέζι. «Δεν ήξερα ότι θα ερχόσασταν τόσο νωρίς σήμερα. Είναι Σάββατο», ανακοίνωσε εκείνη σαν αυτό να εξηγούσε τα πάντα. «Η μαμά είπε ότι μπορώ να μείνω όλη μέρα αν δεν σας πειράζει. Έφερα το καινούριο μου τετράδιο. Είναι μπλε», έδειξε περήφανα το σχολικό τετράδιο με το εξώφυλλο διακοσμημένο με αστέρια και πλανήτες. «Και τι σκοπεύεις να κάνεις με αυτό το τετράδιο?» ρώτησε ο Βερνάρδος, τακτοποιώντας τον εαυτό του στην καρέκλα. «Θα γράψω την ιστορία μας», δήλωσε η Κλάρα, καθισμένη στην δερμάτινη πολυθρόνα κοντά στο παράθυρο. «Θα πω πως ήσασταν λυπημένος και πως τώρα γίνεστε πάλι χαρούμενος». Αφοπλιστική ειλικρίνεια του κοριτσιού τον έπιανε ακόμα απροετοίμαστο. Ήταν σαν να μπορούσε να δει μέσα από όλα τα στρώματα προστασίας που είχε χτίσει όλα αυτά τα χρόνια. «Και ποιος είπε ότι γίνομαι πάλι χαρούμενος?» προκάλεσε, σηκώνοντας ένα φρύδι. «Ο κύριος Αντώνης είπε», απάντησε εκείνη αμέσως. «Είπε ότι του χαμογελάσατε χθες όταν έφερε αυτά τα λουλούδια στο σαλόνι. Και η κυρία Ζουλμίρα είπε
ότι τη ζητήσατε να φτιάξει αυτό το γλυκό κολοκύθας που σας άρεσε παλιά. «Ω», Βερνάρδος κούνησε το κεφάλι του, μισοεξοργισμένος, μισοδιασκεδασμένος. Φαινόταν ότι όλο το υπηρετικό προσωπικό σχολίαζε τις μικρές του αλλαγές σαν να παρατηρούσαν ένα σπάνιο ζώο σε διαδικασία εξημέρωσης. Κύριος Αντώνης και η κυρία Ζουλμίρα θα έπρεπε να ανησυχούν λιγότερο για τα χαμόγελά μου και περισσότερο για τις υποχρεώσεις τους, γκρίνιαξε, χωρίς πραγματικό εκνευρισμό. Η Κλάρα αγνόησε την γκρίνια. «Δεν έχετε ακόμα εκπληρώσει τον αριθμό 2 της λίστας», υπενθύμησε ανοίγοντας το τετράδιο. «Έχουν περάσει 3 εβδομάδες από τότε που υποσχέθηκα και εσείς δεν πήγατε στον κήπο ούτε μία φορά». Ήταν αλήθεια. Παρά τις καθημερινές προσπάθειες της Κλάρας, ο Βερνάρδος έβρισκε πάντα μια δικαιολογία για να αναβάλει την επίσκεψη στον κήπο. Ο καιρός ήταν ασταθής, έλεγε. Ήταν πολύ κουρασμένος εκείνη τη μέρα. Ή απλώς άλλαζε θέμα, προτείνοντας ένα νέο κομμάτι στο πιάνο ή ζητώντας της να του πει για τη μέρα της στο σχολείο. «Ο κήπος δεν πάει πουθενά, Κλαρά. Θα είναι εκεί όταν θέλω να τον δω», απάντησε, χειρίζοντας την καρέκλα του για να πάρει ένα βιβλίο από το ράφι. «Αλλά τα λουλούδια δεν περιμένουν, κύριε Βερνάρδε. Ο κύριος Αντώνης είπε ότι οι ντάλιες ανθίζουν τώρα και σύντομα θα μαραθούν. Θα χάσετε». Υπήρχε κάτι στην παιδική λογική της Κλάρας που τον άφηνε πάντα χωρίς επιχειρήματα. Ο Βερνάρδος αναστέναξε, κλείνοντας το βιβλίο που μετά βίας είχε ανοίξει. «Είσαι επίμονη, έτσι δεν είναι?» σχολίασε με τόνο παρέτησης. «Τι σημαίνει επίμονη?» «Κάποιος που δεν τα παρατάει εύκολα, που συνεχίζει να προσπαθεί ακόμα και όταν είναι δύσκολο». Η Κλάρα χαμογέλασε, αποκαλύπτοντας το κενό που είχε χάσει πρόσφατα ένα παιδικό δόντι. «Η μαμά λέει ότι είμαι πεισματάρα, αλλά νομίζω ότι προτιμώ να είμαι επίμονη», πρόφερε προσεκτικά τη νέα λέξη. Ο Βερνάρδος δεν μπόρεσε να αποφύγει ένα χαμόγελο. «Εντάξει, Κλάρα η επίμονη, πάμε στον κήπο». Τα μάτια του κοριτσιού έλαμψαν από ενθουσιασμό. «Τώρα, αλήθεια?» «Αμέσως τώρα», επιβεβαίωσε εκείνος, νιώθοντας ένα μείγμα αγωνίας και αποφασιστικότητας να μεγαλώνει στο στήθος του. «Πριν αλλάξω γνώμη». Η Κλάρα έτρεξε να φωνάξει την Τερέζα, ενώ ο Βερνάρδος ρύθμιζε τη θέση στην καρέκλα του, προετοιμάζοντας τον εαυτό του ψυχικά για αυτό που επρόκειτο να κάνει. Δεν ήταν απλώς μια βόλτα στον κήπο, ήταν μια αναμέτρηση με αναμνήσεις που είχε θάψει βαθιά, μια επανένωση με ένα παρελθόν που πονούσε σαν ανοιχτή πληγή. Λεπτά αργότερα, ο Κλάβδιος, ο οδηγός που τώρα λειτουργούσε και ως προσωπικός βοηθός του Βερνάρδου, έσπροχνε την καρέκλα του στον διάδρομο που οδηγούσε στο πίσω μέρος της έπαυλης. Η Κλάρα πηδούσε μπροστά, σαν ένας μικρός ενθουσιώδης οδηγός. «Είστε σίγουρος γι' αυτό, κύριε Βερνάρδε?» ρώτησε ο Κλάβδιος χαμηλόφωνα. «Δεν έχετε βγει από το σπίτι εδώ και σχεδόν 3 χρόνια». «Είμαι», απάντησε ο Βερνάρδος, αν και τα χέρια του έσφυγαν τα μπράτσα της καρέκλας με αρκετή δύναμη ώστε να ασπρίσουν οι αρθρώσεις των δαχτύλων του. «Είναι απλώς ένας κήπος, Κλάβδιε. Τι μπορεί να συμβεί?» Όταν οι διπλές ξύλινες και γυάλινες πόρτες άνοιξαν στην πίσω βεράντα, το φως του ήλιου του Οκτωβρίου χτύπησε τον Βερνάρδο σαν φυσική πρόσκρουση. Άνοιξε και έκλεισε τα μάτια του αρκετές φορές, ασυνήθιστος με τη φυσική διάβγεια, χωρίς το φίλτρο των κουρτινών. Ο αέρας είχε ένα διαφορετικό άρωμα εκεί έξω, υγρή γη, λουλούδια, φρεσκοκομμένο γρασίδι. Μυρωδιές που αποτελούσαν μέρος της καθημερινότητάς του και που τώρα φάνταζαν σχεδόν εξωτικές. «Έλα, κύριε Βερνάρδε», φώναξε η Κλάρα, κατεβαίνοντας ήδη τα 3 σκαλοπάτια που οδηγούσαν από τη βεράντα στον ίδιο τον κήπο. «Τα υπάρχει μια ράμπα εκεί». Ο Βερνάρδος έδειξε τον δρόμο στον Κλάβδιο, ο οποίος χειρίστηκε την καρέδρα μέχρι την πλαϊνή ράμπα, ειδικά κατασκευασμένη όταν εκείνος είχε επιστρέψει από το νοσοκομείο. Μια ράμπα που δεν είχε χρησιμοποιηθεί ποτέ μέχρι εκείνη τη στιγμή. Όταν τελικά έφτασαν στο επίπεδο του κήπου, ο Βερνάρδος ένιωσε ένα απροσδόκητο συναίσθημα να τον κυριεύει. Εκεί βρισκόταν ο χώρος που τόσο είχε αγαπήσει, τώρα εν μέρει ανακτημένος χάρη στη φροντίδα του κύριου Αντώνη. Οι κλαδεμένες τριανταφυλλιές ήταν ευθυγραμμισμένες κατά μήκος του κεντρικού μονοπατιού. Τα παρτέρια με τις ορτανσίες εκρήγνυντο σε αποχρώσεις του μπλε και του λιλά. Το παλιό πέτρινο συντριβάνι, αν και χωρίς νερό, παρέμενε επιβλητικό στο κέντρο του χώρου. «Εκεί, κύριε Βερνάρδε». Η Κλάρα έδειξε προς μια πέργολα καλυμμένη, με ανθισμένα αναρριχόμενα φυτά. «Ναι, για σεμιά! Πάμε να τα μυρίσουμε». Ο Κλάβδιος έσπρωξε την καρέδρα στο πέτρινο μονοπάτι,
μέχρι που έφτασαν στην ημικυκλική κατασκευή καλυμμένη με λευκά λουλούδια. Το άρωμα ήταν έντονο, γλυκό, σχεδόν μεθυστικό. «Βλέπετε», είπε η Κλάρα κόβοντας ένα από τα μικρά λουλούδια και δίνοντάς το στον Βερνάρδο. «Δεν είναι το πιο μυρωδάτο πράγμα στον κόσμο». Ο Βερνάρδος έφερε το λουλούδι στη μύτη του, κλείνοντας τα μάτια του καθώς ένιωθε το οικείο άρωμα. Μια ανάμνηση αναδύθηκε, απροσδόκητα ζωντανή, η μητέρα του, στον ίδιο κήπο 30 χρόνια πριν, να του διδάσκει τα ονόματα των λουλουδιών. «Για σεμί των ποιητών», έλεγε, γιατί το άρωμά του εμπνέει ιστορίες. «Ναι, Κλάρα», απάντησε εκείνος, η φωνή του ελαφρώς βραχνή. «Είναι το πιο μυρωδάτο πράγμα στον κόσμο». Πέρασαν όλο το πρωινό στον κήπο. Η Κλάρα έτρεχε από παρτέρι σε παρτέρι, κάνοντας ερωτήσεις, ενώ ο Βερνάρδος σιγά σιγά χαλάρωνε. Της μίλησε για τα διάφορα είδη φυτών, για το πώς ο κήπος είχε σχεδιαστεί από έναν Γάλλο αρχιτέκτονα τοπίου στις αρχές του περασμένου αιώνα, για τα πάρτι που έκαναν οι γονείς του εκεί κατά την παιδική του ηλικία. Μίλησε περισσότερο εκείνες τις ώρες από τι σε όλα τα 3 προηγούμενα χρόνια συνολικά. Ο κύριος Αντώνης εμφανίστηκε γύρω στο μεσημέρι, κουβαλώντας εργαλεία κυπουρικής. Ο γέρος Κυπουρός σταμάτησε έκπληκτος, βλέποντας τον Βερνάρδο εκεί. «Κύριε Βερνάρδε, τι χαρά να σας βλέπω έξω», αναφώνησε, πλησιάζοντας με ένα χαμόγελο που αποκάλυπτε δόντια λερωμένα από δεκαετίες μαύρου καφέ. «Γεια σου, Αντώνη», χαιρέτησε ο Βερνάρδος, νιώθοντας παράξενα άνετα. «Η Κλάρα επέμεινε να έρθω να δω τη δουλειά σου. Πρέπει να πω ότι είμαι εντυπωσιασμένος με αυτά που κατάφερες να διατηρήσεις, λαμβάνοντας υπόψη τις περιστάσεις». «Κάνω, τι μπορώ, αφεντικό», απάντησε ο Κυπουρός, βγάζοντας το ψάθινο καπέλο του σε ένδειξη σεβασμού. «Αλλά ο κήπος σας έλειψε. Τα φυτά είναι σαν τους ανθρώπους, ξέρετε. Χρειάζονται προσοχή, συζήτηση. Εσείς πάντα είχατε καλό χέρι μαζί τους». Η Κλάρα, που παρακολουθούσε την αλληλεπίδραση με ενδιαφέρον, πλησίασε. «Ο κύριος Βερνάρδος μπορεί να βοηθήσει να φροντίσουμε ξανά τον κήπο, έτσι δεν είναι?» ρώτησε κοιτάζοντας τον έναν και τον άλλο. «Μπορώ να βοηθήσω κι εγώ». Οι 2 άντρες αντάλλαξαν ένα βλέμμα. Υπήρχε μια σιωπηρή κατανόηση μεταξύ τους, μια επίγνωση των φυσικών περιορισμών του Βερνάρδου, αλλά και μια νέα αντίληψη των δυνατοτήτων που άνοιγαν. «Φυσικά και μπορείς, κορίτσι μου», απάντησε ο κύριος Αντώνης, κλείνοντάς της το μάτι. «Ο αφέντης πάντα είχε τρόπο με τα λουλούδια. Θυμάστε αυτές τις σπάνιες ορχιδέες, κύριε Βερνάρδε, αυτές που φέρατε από τον Αμαζόνιο?» Ο Βερνάρδος έγνεψε, θυμούμενος τη συλλογή ορχιδέων που είχε καλλιεργήσει με τόση προσοχή. Μετά το ατύχημα είχε διατάξει να δοθούν όλες στον βοτανικό κήπο της πόλης. «Αυτές υπάρχουν ακόμα?» ρώτησε διστακτικά. «Κάποιες», απάντησε ο Κυπουρός. «Κράτησα μερικά μοσχεύματα στο θερμοκήπιο. Σκέφτηκα ότι μια μέρα θα θέλατε να τις ξαναδείτε». Κάτι έσφιξε στο στήθος του Βερνάρδου. Η σιωπηλή αφοσίωση αυτού του απλού ανθρώπου που είχε διατηρήσει ένα μέρος του παρελθόντος του, ακόμα και όταν ο ίδιος το είχε εγκαταλείψει. «Ευχαριστώ, Αντώνη», είπε απλά. Ο Κυπουρός απλώς έγνεψε, ξαναβάζοντας το καπέλο του και απομακρυνόμενος για να συνεχίσει τη δουλειά του, αφήνοντας τον Βερνάρδο με τις σκέψεις του και την Κλάρα με την άπειρη περιέργειά της. Το απόγευμα, η κυρία Ζουλμίρα εξέπληξε τους πάντες, σερβίροντας το μεσημεριανό στη βεράντα, κάτι που δεν είχε συμβεί από πριν το ατύχημα. Η Τερέζα, η Κλάρα, ο Βερνάρδος και ακόμα και ο κύριος Αντώνης κάθισαν στο τραπέζι, που είχε στηθεί στον ανοιχτό αέρα. Ήταν μια σχεδόν οικία σκηνή, σαν για λίγες ώρες, ο πόνος και η απομόνωση να είχαν δώσει τη θέση τους σε κάτι πιο ελαφρύ, πιο ζωντανό. «Ξέρετε τι χρειάζεται αυτός ο κήπος?» ρώτησε ξαφνικά η Κλάρα, με το στόμα της ακόμα γεμάτο ρύζι. «Ένα όνομα». «Κλάρα, μην μιλάς με γεμάτο στόμα», την επέπληξε η Τερέζα απαλά. «Συγγνώμη, μαμά», το κορίτσι κατάπιε γρήγορα. «Αλλά χρειάζεται πραγματικά ένα όνομα. Όλα τα σημαντικά μέρη έχουν ονόματα». Βερνάρδος παρατήρησε τον ενθουσιασμό του κοριτσιού με μια στοχαστική έκφραση. «Μπίστουμε, και τι όνομα προτείνεις?» ρώτησε γνήσια περίεργος. Η Κλάρα σκέφτηκε για μια στιγμή, συνοφριωμένη σε συγκέντρωση. «Κήπος των ακίνητων», δήλωσε τελικά, με την απόλυτη βεβαιότητα που μόνο ένα 6χρονο παιδί μπορεί να έχει. Μια άβολη σιωπή έπεσε πάνω στο τραπέζι. Η Τερέζα πνίγηκε με το νερό κοιτάζοντας την κόρη της τρομαγμένη. «Κλάρα, αυτό δεν είναι πρέπον. Ζήτα συγγνώμη από τον κύριο Βερνάρδο αμέσως».
Ο Βερνάρδος, ωστόσο, σήκωσε το χέρι του, διακόπτοντας αυτό που θα ήταν μία αναπόφευκτη επίπληξη. «Γιατί?» ρώτησε την Κλάρα, αγνοώντας την αμηχανία της Τερέζας. «Γιατί αυτό το όνομα?» Η Κλάρα σήκωσε τους ώμους, σαν η απάντηση να ήταν προφανής. «Επειδή εσείς δεν μπορείτε να τρέξετε και τα φυτά επίσης δεν τρέχουν. Μένουν στο ίδιο μέρος, μεγαλώνοντας σιγά-σιγά. Αλλά είναι όμορφα παρόλα αυτά. Όπως εσείς, οι ενήλικες στο τραπέζι έμειναν σιωπηλοί, επεξεργαζόμενοι την ιδιόμορφη αλλά αδιαμφισβήτητη λογική του παιδιού. Τότε, προς έκπληξη όλων, ο Βερνάρδος άρχισε να γελάει. Ένα γνήσιο γέλιο, που ξεκίνησε χαμηλά και μεγάλωνε μέχρι να γίνει σχεδόν ανεξέλεγκτο. Ήταν σαν κάτι πολύ παλιό και πολύ σκληρό να έσπαζε επιτέλους μέσα του. «Κήπος των ακίνητων», επανέλαβε, όταν επιτέλους κατάφερε να συγκρατηθεί. «Είναι τέλειο, Κλάρα. Απολύτως τέλειο». Εκείνο το βράδυ, όταν η Τερέζα και η Κλάρα είχαν ήδη φύγει και η έπαυλη είχε επιστρέψει στην συνηθισμένη σιωπή, ο Βερνάρδος ζήτησε από τον Κλάβδιο να τον πάει πίσω στον κήπο. Κάτω από το ασημένιο φως του φεγγαριού παρατήρησε τον χώρο που ώρες πριν είχε ανακαλύψει ξανά μέσα από τα μάτια ενός παιδιού. «Κήπος των ακίνητων», μουρμούρισε στον εαυτό του, νιώθοντας το όνομα να αντυχεί με μια αλήθεια που ξεπερνούσε κατά πολύ τις λέξεις. Και για πρώτη φορά από το ατύχημα, ο Βερνάρδος Αλμπουκέρκης επέτρεψε στον εαυτό του να κλάψει. Όχι δάκρυα αυτολύπησης, αλλά αναγνώρισης. Αναγνώρισης ότι ακόμα και σπασμένος, ακόμα και ατελής, υπήρχε ακόμα ομορφιά να βρεθεί, υπήρχε ακόμα ζωή να ζήσει. Εν τω μεταξύ, στο μικρό ενοικιαζόμενο σπίτι όπου ζούσε με τη μητέρα της, η Κλάρα τελείωνε να γράφει στο μπλε τετράδιό της. Με μεγάλα και ακανόνιστα γράμματα σημείωσε: «Σήμερα ο κύριος Βερνάρδος πήγε στον κήπο και δεν ήταν λυπημένος. Αύριο θα φυτέψουμε λουλούδια μαζί». Ο χειμώνας έφτασε στο ναύπλιο, φέρνοντας μαζί του την χαρακτηριστική ομίχλη της ορεινής, αργολίδας και τις ήπιες, θερμοκρασίες που προσέλκυαν τουρίστες από την πρωτεύουσα. 3 μήνες είχαν περάσει από την πρώτη επίσκεψη της Κλάρας στην έπαυλη και η έπαυλη των Αλμπουκέρκη δεν ήταν πλέον ο ίδιος σκοτεινός και σιωπηλός τόπος όπως πριν. Ο κήπος των ακίνητων αποκτούσε νέα ζωή. Τα παρτέρια αναφυτεύτηκαν, το κεντρικό συντριβάνι ξαναλειτουργήσε και ακόμα και το παλιό θερμοκήπιο ορχιδέων άρχιζε να αποκαθίσταται υπό την προσεκτική επίβλεψη του Βερνάρδου. 2 φορές την εβδομάδα, εκείνος και η Κλάρα φύτευαν σπόρους ή μοσχεύματα, ακολουθώντας ένα σχέδιο που είχαν σχεδιάσει οι ίδιοι, ή μάλλον που η Κλάρα είχε σχεδιάσει με χρωματιστά μολύβια και ο Βερνάρδος είχε προσαρμόσει με τις γνώσεις του στη βοτανική. Η είδηση ότι ο απομονωμένος μαέστρος αναδύονταν διαδόθηκε γρήγορα στους κοινωνικούς κύκλους της πόλης. Παλιοί φίλοι και συνάδελφοι από τη Συμφωνική Ορχήστρα τηλεφωνούσαν ή έστελναν επιστολές, προσπαθώντας να αποκαταστήσουν την επαφή. Ο Βερνάρδος, ακόμα επιφυλακτικός με τον έξω κόσμο, απαντούσε ευγενικά αλλά κρατούσε αποστάσεις. Η κοινωνική του ζωή περιοριζόταν στον μικρό κύκλο μέσα στην έπαυλη και αυτό, προς το παρόν, ήταν αρκετό. Εκείνο το πρωινό του Ιουλίου, εξαιρετικά κρύο, ο Βερνάρδος περίμενε στη βιβλιοθήκη την άφιξη της Κλάρας. Τα μαθήματα είχαν μπει σε χειμερινές διακοπές και το κορίτσι θα περνούσε περισσότερο χρόνο στην έπαυλη τις επόμενες 2 εβδομάδες. Πάνω στο τραπέζι ένα δώρο την περίμενε, ένα μικρό κόκκινο ημερολόγιο με κλειδαριά και κλειδί. Όταν η πόρτα άνοιξε, ωστόσο, δεν ήταν η Κλάρα που μπήκε, αλλά η Τερέζα μόνη και με ανήσυχη έκφραση. «Καλημέρα, κύριε Βερνάρδε», χαιρέτησε εκείνη με εμφανή νευρικότητα. «Ήρθα να σας ενημερώσω ότι η Κλάρα δεν θα μπορέσει να έρθει σήμερα. Έχει πυρετό από χθες το βράδυ». Η είδηση χτύπησε τον Βερνάρδο σαν φυσικό χτύπημα. Τους τελευταίους μήνες είχε συνηθίσει τόσο πολύ στην καθημερινή παρουσία του κοριτσιού που η απουσία της δημιουργούσε ένα σχεδόν απτό κενό. «Είναι κάτι σοβαρό?» ρώτησε η ανησυχία εμφανής στη φωνή του. «Ο γιατρός του κέντρου υγείας είπε ότι είναι απλώς μια γρίπη. Πρέπει να μείνει σε ανάπαυση για λίγες μέρες», εξήγησε η Τερέζα, στρίβοντας τα χέρια της στην ποδιά της. «Ζητώ συγγνώμη για την αναστάτωση. Ξέρω ότι είχατε σχέδια μαζί της για σήμερα. Δεν υπάρχει λόγος να ζητάτε συγγνώμη. Η υγεία της είναι πάνω απ' όλα», απάντησε ο Βερνάρδος, παίρνοντας το κόκκινο ημερολόγιο από το τραπέζι. «Δώστε της αυτό, παρακαλώ. Είναι ένα δώρο που επρόκειτο να της δώσω σήμερα». Η Τερέζα πήρε το πακέτο, έκπληκτη από τη χειρονομία. «Είστε πολύ ευγενικός. Η Κλάρα θα το λατρέψει».
Χρειάζεται κάτι άλλο. Φάρμακα, τρόφιμα. Η ερώτηση έπιασε την Τερέζα απροετοίμαστη. Σε όλα τα χρόνια που εργαζόταν στην έπαυλη, ποτέ δεν φαντάστηκε να δει τον εργοδότη της να ανησυχεί για την ευημερία της οικογένειάς της. «Είμαστε καλά. Ευχαριστώ. Το κέντρο υγείας παρήχε τα φάρμακα». Ο Βερνάρδος έγνεψε, αλλά φαινόταν δυσαρεστημένος με την απάντηση. «Ο Κλάβδιος θα την πάει στο σπίτι σας σήμερα. Αν χρειαστείτε κάτι, ενημερώστε τον. Και πείτε στην Κλάρα ότι ο κήπος θα την περιμένει όταν γίνει καλύτερα». Τερέζα έφυγε από τη βιβλιοθήκη με μια παράξενη αίσθηση ανακούφισης. Σε λίγους μήνες, η Κλάρα είχε καταφέρει το ακατόρθωτο, να ξυπνήσει την ανθρωπιά που είχε κοιμηθεί στον Βερνάρδο Αλμπουκέρκι. Εκείνο το απόγευμα, ενώ η ψηλή βροχή έπεφτε στο ναύπλιο, ο Βερνάρδος βρισκόταν μόνος στη βιβλιοθήκη του για πρώτη φορά μετά από πολύ καιρό. Η σιωπή που άλλοτε ήταν ο μόνος του σύντροφος, τώρα φαινόταν παράξενη, σχεδόν καταπιεστική. Ξεφύλιζε αφηρημένα ένα βιβλίο όταν ο Κλάβδιος επέστρεψε, φέρνοντας μαζί του έναν διπλωμένο φάκελο. «Η μικρή Κλάρα σας έστειλε αυτό», είπε ο οδηγός δίνοντάς του το χαρτί. «Επέμενε να το φέρω σήμερα κιόλας». Ο Βερνάρδος άνοιξε τον φάκελο με περιέργεια. Μέσα, ένα χρωματιστό σχέδιο έδειχνε αυτό που έμοιαζε να είναι ο ίδιος στην αναπηρική του καρέκλα, περικυκλωμένος από γιγάντια και χαμογελαστά λουλούδια. Δίπλα στο σχέδιο, με μεγάλα και ακανόνιστα γράμματα, ήταν γραμμένο: «Συντάγει για μέρες χωρίς Κλάρα. 1. Να παίζεις πιάνο. 2. Να διαβάζεις ένα χαρούμενο βιβλίο. 3. Να μιλάς με τα φυτά του κήπου. 4. Να γράφεις στο μπλε τετράδιο. 5. Να μην είσαι λυπημένος. Θα επιστρέψω σύντομα». Ένα ακούσιο χαμόγελο σχηματίστηκε στα χείλη του. Αυτές οι απλές παιδικές οδηγίες έφεραν μια σοφία που πολλοί ενήλικες δεν θα έφταναν ποτέ. Η Κλάρα καταλάβαινε ακόμα και στην αθωότητά της πόσο είχε γίνει εξαρτημένος από την παρουσία της και προσπαθούσε με τον δικό της τρόπο να τον προστατεύσει από τη μοναξιά. «Κλάβδιε», φώναξε ο Βερνάρδος κοιτάζοντας ακόμα το σχέδιο, «ετοίμασε το αυτοκίνητο παρακαλώ. Θέλω να κάνω μια επίσκεψη». Ο οδηγός μεταβίας μπόρεσε να κρύψει την έκπληξή του. «Μια επίσκεψη, κύριε». «Πού?» «Στο σπίτι της Τερέζας και της Κλάρας. Θέλω να δω πώς είναι το κορίτσι». Μισή ώρα αργότερα, προς έκπληξη όλων των υπαλλήλων της έπαυλης, ο Βερνάρδος Αλμπουκέρκης έφευγε από το κτήμα για πρώτη φορά μέσα σε 3 χρόνια. Η διαδρομή μέχρι την απλή γειτονιά του Αγίου Σπυρίδωνα, όπου ζούσε η Τερέζα με την κόρη της, έγινε σιωπηλά. Ο Βερνάρδος παρατηρούσε από το παράθυρο του αυτοκινήτου τους δρόμους της πόλης, που τόσο καιρό δεν είχε δει, νιώθοντας ένα παράξενο μείγμα αγωνίας και αποφασιστικότητας. Όταν έφτασαν στη μικρή διόροφη μονοκατοικία με εξωτερική σκάλα, ο Βερνάρδος αντιμετώπισε το πρώτο πραγματικό εμπόδιο. Δεν υπήρχε τρόπος να ανέβει με την αναπηρική καρέκλα. Ο Κλάβδιος κοίταξε αμήχανα τον εργοδότη του. «Μπορώ να προσπαθήσω να σας κουβαλήσω, κύριε Βερνάρδε?» «Όχι», τον διέκοψε εκείνος αποφασισμένος. Χτύπα το κουδούνι. «Ζήτα από την Τερέζα να κατέβει με την Κλάρα, αν μπορεί. Θα περιμένω εδώ λεπτά αργότερα». Μια εμφανώς έκπληκτη Τερέζα κατέβαινε τις σκάλες, βοηθώντας μια εξασθενημένη Κλάρα, τυλιγμένη σε μια κουβέρτα με στάμπες μονόκερων. Τα μάτια του κοριτσιού, αν και πυρετώδη, έλαμψαν βλέποντας τον Βερνάρδο να περιμένει στο πεζοδρόμιο. «Κύριε Βερνάρδε», αναφώνησε εκείνη, η φωνή της βραχνή, «βγήκατε από την έπαυλη». «Έλαβα τη συνταγή σου», απάντησε εκείνος δείχνοντας το χαρτί. «Αλλά σκέφτηκα ότι έλειπε ένα σημαντικό στοιχείο, να επισκεφτώ μια άρρωστη φίλη». Η Κλάρα χαμογέλασε παρά την εμφανή κόπωση. Η Τερέζα τη βοήθησε να καθίσει σε ένα μικρό τσιμεντένιο παγκάκι κοντά στο αυτοκίνητο, επιτρέποντάς της να βρεθεί πρόσωπο με πρόσωπο με τον Βερνάρδο. «Σου έφερα κάτι», είπε εκείνος, δίνοντάς της ένα πακέτο που είχε βγάλει από μια σακούλα δίπλα στην καρέκλα. Του η Κλάρα άνοιξε προσεκτικά το περιτύλιγμα. Ήταν ένα βιβλίο παιδικών ιστοριών, όμορφα εικονογραφημένο, με τον τίτλο «Ιστορίες για μυστικούς κήπους». «Απέας. Σκέφτηκα ότι θα μπορούσαμε να το διαβάσουμε μαζί όταν γίνεις καλύτερα», εξήγησε ο Βερνάρδος. «Αλλά εν τω μεταξύ η μητέρα σου μπορεί να σου το διαβάσει». «Είναι υπέροχο», αναφώνησε η Κλάρα, περνώντας τα δάχτυλά της πάνω από τις πολύχρωμες εικονογραφήσεις του εξωφύλου. «Ευχαριστώ, κύριε Βερνάρδε. Έλαβα και το δώρο σου», είπε εκείνος αναφερόμενος στο κόκκινο ημερολόγιο. «Το λάτρεψα.
«Θα γράφω σε αυτό κάθε μέρα, όπως μου δίδαξες». Η Τερέζα παρακολουθούσε τη σκηνή με δάκρυα στα μάτια. Η μεταμόρφωση του Βερνάρδου τους τελευταίους μήνες ήταν σχεδόν θαυματουργή. Από έναν πικραμένο και απομονωμένο άντρα είχε γίνει κάποιος ικανός να βγει από τη ζώνη άνεσής του για να επισκεφτεί ένα άρρωστο παιδί. «Η Κλάρα πρέπει να ξεκουραστεί τώρα, κύριε Βερνάρδε», είπε εκείνη απαλά μετά από λίγα λεπτά συζήτησης. «Ο πυρετός ανεβαίνει αργά το απόγευμα». Ο Βερνάρδος έγνεψε, κατανοητός. «Φυσικά. Απλώς ήθελα να βεβαιωθώ ότι την φροντίζουν καλά». «Με φροντίζουνε, ναι», διαβεβαίωσε η Κλάρα ανάμεσα σε έναν βήχα και έναν άλλο. «Η μαμά μου φτιάχνει κοτόσουπα και μου δίνει φάρμακα κάθε τόσο. Και τώρα έχω και ένα καινούριο βιβλίο». Ο Βερνάρδος χαμογέλασε, πιάνοντας το μικρό χέρι της Κλάρας ανάμεσα στα δικά του. «Πρόσεχε, Κλάρα η επίμονη. Ο κήπος των ακίνητων σε περιμένει». Στην επιστροφή στην έπαυλη, ο Βερνάρδος εξέπληξε τον Κλάβδιο με ένα ασυνήθιστο αίτημα. «Μπορούμε να περάσουμε από το κέντρο της πόλης. Υπάρχει ένα μέρος που θέλω να επισκεφτώ». Ο οδηγός, προσαρμοζόμενος γρήγορα στη νέα εκδοχή του εργοδότη του, πάκουσε χωρίς ερωτήσεις. Στάθμευσαν μπροστά σε ένα μικρό κατάστημα μουσικών οργάνων στον κεντρικό δρόμο. Ο ιδιοκτήτης, ένας ηλικιωμένος κύριος που γνώριζε τον Βερνάρδο από την εποχή της ορχήστρας, σχεδόν έπεσε πίσω όταν τον είδε να μπαίνει στο κατάστημά του, σπρωγμένος από τον Κλάβδιο. «Μαέστρο Αλμπουκέρκι, τι έκπληξη», αναφώνησε πλησιάζοντας για να τον χαιρετήσει. «Γεια σου, Ντάντας», απάντησε ο Βερνάρδος εγκάρδια. «Χρειάζομαι τη βοήθειά σου για να βρω κάτι ιδιαίτερο». Μισή ώρα αργότερα βγήκαν από το κατάστημα με μια μικρή κέλτικη άρπα, ένα όργανο που σύμφωνα με τον Βερνάρδο θα ήταν τέλειο για τα μικρά χέρια της Κλάρας όταν θα άρχιζε να ενδιαφέρεται για κάτι πέρα από το πιάνο. Αυτή η πρώτη έξοδος του Βερνάρδου άνοιξε τις πόρτες για πολλές άλλες. Τις επόμενες εβδομάδες, ενώ η Κλάρα ανάρωνε, άρχισε να κάνει τακτικές επισκέψεις στην πόλη. Αρχικά μόνο σε συγκεκριμένα μέρη και για σύντομα χρονικά διαστήματα. Σταδιακά, ωστόσο, απέκτησε αυτοπεποίθηση να παραμένει περισσότερο σε δημόσιους χώρους. Η είδηση της επιστροφής του στην κοινωνία διαδόθηκε γρήγορα. Παλιοί γνωστοί τον πλησίαζαν στους δρόμους, τοπικές εφημερίδες ζήτησαν συνεντεύξεις, τις οποίες αρνήθηκε ευγενικά και ακόμα και εκπρόσωποι της Συμφωνικής Ορχήστρας της Αθήνας επικοινώνησαν, προσκαλώντας τον σε επαιτειακές εκδηλώσεις. Η Κλάρα, ακόμα σε ανάρρωση, διατηρούσε επαφή μέσω σχεδίων και συνταγών, που έστελνε καθημερινά μέσω της Τερέζας. Κάθε χρωματιστό χαρτί έφερε μια νέα λίστα εργασιών, όλο και πιο φιλόδοξες. 1. Να παίξεις πιάνο για κάποιον άλλον εκτός από εμένα. 2. Να πας στο παγωτατζίδικο της πλατείας. 3. Να επισκεφθείς το Αυτοκρατορικό Μουσείο. 4. Να καλέσεις κάποιον για δείπνο. Προς έκπληξή του, ο Βερνάρδος εκπλήρωνε κάθε μία από αυτές, σαν να ήταν ιατρικές συνταγές, και κατά κάποιο τρόπο ήταν ακριβώς αυτό. Θεραπείες για μια ψυχή που αργά μάθαινε να ζει ξανά. Όταν η Κλάρα επέστρεψε τελικά στην έπαυλη, 2 εβδομάδες αργότερα βρήκε έναν διαφορετικό Βερνάρδο, όχι μόνο πιο επικοινωνιακό και παρόντα, αλλά και σωματικά μεταμορφωμένο. Τα γκρίζα μαλλιά, άλλοτε ατιμέλητα, ήταν κουρεμένα και καλοχτενισμένα. Τα αξίριστα γένια είχαν δώσει τη θέση τους σε ένα καθαρό πρόσωπο, με πιο νεανικά χαρακτηριστικά. Ακόμα και τα ρούχα του, άλλοτε σκούρα και επίσημα, παρουσίαζαν πιο ανοιχτά χρώματα. «Κύριε Βερνάρδε», αναφώνησε εκείνη μπαίνοντας στη βιβλιοθήκη, «μοιάζετε με πρίγκιπα τώρα». Εκείνος γέλασε, γνήσια διασκεδασμένος με το σχόλιο. «Ένας πρίγκιπας σε αναπηρική καρέκλα. Δεν νομίζω ότι αυτό υπάρχει στα παραμύθια, Κλάρα». «Φυσικά και υπάρχει», αντέτεινε εκείνη αμέσως. «Απλώς δεν το έχουν γράψει ακόμα. Μπορούμε να το γράψουμε». Και έτσι ξεκίνησε μια νέα φάση στη σχέση τους. Εκτός από τις δραστηριότητες στον κήπο και τα μαθήματα πιάνου, τώρα περνούσαν ώρες εφευρίσκοντας ιστορίες και γράφοντάς τες στο μπλε τετράδιο της Κλάρας, ιστορίες για πρίγκιπες σε αναπηρικές καρέκλες, πριγκίπισσες που έσωζαν βασίλεια με μαγικά σχέδια και μαγεμένους κήπους, όπου τα φυτά μιλούσαν και έδιναν σοφές συμβουλές. Σε ένα από αυτά τα απογεύματα ιστοριών, η Κλάρα ανέφερε απρόσεκτα κάτι που προκάλεσε βαθιά εντύπωση στον Βερνάρδο. «Ξέρετε, κύριε Βερνάρδε, η δασκάλα μου είπε ότι βελτιώθηκα πολύ στο σχολείο από τότε που άρχισα να έρχομαι εδώ. Είπε ότι είμαι πιο συγκεντρωμένη και ότι οι εκθέσεις μου είναι οι καλύτερες στην τάξη τώρα».
Ο Βερνάρδος παρατήρησε το κορίτσι με μια νέα οπτική. Είχε επικεντρωθεί και η Τατίνση τόσο πολύ στο πώς τον είχε βοηθήσει η Κλάρα, που δεν είχε σκεφτεί πώς θα μπορούσε να επηρεάζει θετικά και τη δική της ζωή. Αυτό είναι υπέροχο, Κλάρα. Είμαι πολύ περήφανος για σένα. Είναι επειδή μου μαθαίνετε δύσκολες λέξεις, εξήγησε εκείνη, ζωγραφίζοντας αφηρημένα στο τετράδιο. Και επίσης επειδή τώρα έχω πολλές ιστορίες να πω. Κανείς άλλος στην τάξη μου δεν γνωρίζει έναν αληθινό μαέστρο ή ξέρει τα ονόματα όλων αυτών των λουλουδιών του κήπου. Εκείνο το βράδυ, αφού η Κλάρα και η Τερέζα είχαν φύγει, ο Βερνάρδος παρέμεινε στη βιβλιοθήκη, αναλογιζόμενος στη συζήτηση. Συνειδητοποίησε ότι, στην αιμονή του με αυτά που είχε χάσει, ποτέ δεν είχε σκεφτεί πραγματικά τι μπορούσε ακόμα να προσφέρει. Γνώση, εμπειρία, ιστορίες, πόροι που παρέμεναν άθικτοι, ανεξάρτητα από τους φυσικούς του περιορισμούς. Στο προσωπικό του τετράδιο, αυτό που είχε αρχίσει να χρησιμοποιεί μετά την πρόταση της Κλάρας, έγραψε «Σήμερα συνειδητοποίησα ότι μπορώ ακόμα να διδάσκω. Μπορώ ακόμα να συνεισφέρω. Ίσως είναι καιρός να σταματήσω να σκέφτομαι μόνο τι δεν μπορώ να κάνω και να αρχίσω να σκέφτομαι τι μπορώ ακόμα να προσφέρω στον κόσμο». Η άνοιξη είχε φτάσει στο ναύπλιο με όλη της τη δύναμη. Ο κήπος των ακίνητων ήταν σε πλήρη λαμπρότητα, με λουλούδια όλων των χρωμάτων και αρωμάτων να αναμειγνύονται σε μια συμφωνία για τις αισθήσεις. 8 μήνες είχαν περάσει από την πρώτη επίσκεψη της Κλάρας στην έπαυλη και τα 7 γενέθλια του κοριτσιού πλησίαζαν. Ένα ιδιαίτερα ηλιόλουστο απόγευμα, ο Βερνάρδος βρισκόταν στην αίθουσα μουσικής με την Κλάρα, διδάσκοντάς της ένα απλό κομμάτι του Μπαχ στο πιάνο, όταν η Τερέζα μπήκε βιαστικά με ανήσυχη έκφραση. «Συγγνώμη που διακόπτω, κύριε Βερνάρδε, αλλά πρέπει να μιλήσω επειγόντως στην κυρία Ελένη», είπε αναφερόμενη στην αδελφή του Βερνάρδου, η οποία διαχειριζόταν τα οικονομικά της οικογένειας και σπάνια εμφανιζόταν στην έπαυλη. Έφτασε ένα εξώδικο έξωσης από το διαμέρισμά μας. Το κτίριο πουλήθηκε και όλοι οι ενοικιαστές πρέπει να φύγουν σε 30 μέρες. Κλάρα σταμάτησε αμέσως να παίζει, γυρίζοντας προς τη μητέρα της με ορθά ανοιχτά μάτια. «Θα πρέπει να αλλάξουμε σπίτι, μαμά». Η Τερέζα προσπάθησε να χαμογελάσει για να καθησυχάσει την κόρη της. «Θα βρούμε έναν τρόπο, αγάπη μου». Πάντα βρίσκουμε τσιουνσίσει ο Βερνάρδος, που παρακολουθούσε τη σκηνή προσεκτικά, παρενέβη. «Η Ελένη δεν είναι στην πόλη, Τερέζα. Πήγε στην Αθήνα για να διευθετήσει κάποια ζητήματα και θα επιστρέψει την επόμενη εβδομάδα. Υπάρχει κάτι που μπορώ να κάνω για να βοηθήσω». Η Τερέζα δίστασε. Δεν ήθελε να ανακατέψει τα προσωπικά της προβλήματα με τη δουλειά, ειδικά τώρα που ο Βερνάρδος φαινόταν επιτέλους να αναρρώνει. «Όχι, κύριε Βερνάρδε, ευχαριστώ. Απλώς έπρεπε να σας ενημερώσω ότι ίσως χρειαστεί να λείψω κάποιες μέρες για να βρω ένα νέο μέρος. Είναι αδύνατο να βρει κανείς προσιτό ενίκιο κοντά στο κέντρο». Ο Βερνάρδος σκέφτηκε για μια στιγμή, χτυπώντας τα δάχτυλά του στο μπράτσο της καρέκλας του. Μια απόφαση διαμορφωνόταν στο μυαλό του, κάτι που εξέταζε εδώ και εβδομάδες. «Στην πραγματικότητα, Τερέζα, έχω μια πρόταση για εσάς», είπε, τακτοποιώντας τον εαυτό του στην καρέκλα. «Ο ξενώνας στο πίσω μέρος του κτήματος είναι άδειος εδώ και χρόνια. Είναι μόλις 2 δωμάτια, αλλά έχει ό,τι χρειάζεται. Αν εσείς και η Κλάρα θέλετε, μπορείτε να μετακομίσετε εκεί». Η προσφορά έπιασε την Τερέζα εντελώς απροετοίμαστη. Ο ξενώνας ήταν μια γοητευτική κατασκευή που είχε φιλοξενήσει επιφανείς μουσικούς και καλλιτέχνες στα χρυσά χρόνια της έπαυλης. Ήταν αρκετά απομονωμένος για να προσφέρει ιδιωτικότητα, αλλά αρκετά κοντά για να είναι βολικός. «Κύριε Βερνάρδε, εγώ δεν ξέρω τι να πω. Είναι υπερβολική γενεοδορία». «Δεν είναι γενεοδορία, είναι πρακτικότητα», διόρθωσε εκείνος με ένα ελαφρύ χαμόγελο. «Η Κλάρα περνάει ήδη το μεγαλύτερο μέρος του χρόνου της εδώ και εσείς θα εξοικονομούσατε τον χρόνο μετακίνησης. Ο μισθός θα παρέμενε ο ίδιος φυσικά, απλώς με το όφελος της στέγασης». Η Κλάρα, που είχε ακούσει όλα προσεκτικά, μετά βίας μπορούσε να συγκρατήσει τον ενθουσιασμό της. «Θα ζήσουμε κοντά στον κήπο, μαμά», αναφώνησε, πηδώντας από το σκαμνί του πιάνου. «Σας παρακαλώ, πες ναι». Η Τερέζα κοίταξε την κόρη της, μετά τον Βερνάρδο. Η προσφορά έλυνε τα άμεσα προβλήματά της και φαινόταν ειλικρινής. Μετά από τόσους μήνες δουλειάς κοντά του, είχε μάθει να αναγνωρίζει πότε ο εργοδότης της ήταν γνήσιος. «Θα χρειαζόταν να δω πρώτα τον χώρο και να το σκεφτώ ήρεμα», απάντησε προσεκτικά. «Φυσικά», συμφώνησε ο Βερνάρδος. «Ζητήστε από τον Κλάβδιο να σας δείξει το σπίτι ακόμα και σήμερα».
Αν αποφασίσετε να δεχτείτε, μπορώ να ζητήσω έναν πλήρη καθαρισμό, ώστε να είναι έτοιμο όταν χρειαστεί να μετακομίσετε. Την ίδια μέρα, αφού επιθεώρησε τον ξενώνα και διαπίστωσε ότι ήταν πολύ ανώτερος από το μικρό διαμέρισμα που νίκιαζε, η Τερέζα δέχτηκε την προσφορά. Πέθουν! Επόμενες εβδομάδες ήταν γεμάτες με προετοιμασίες για τη μετακόμιση. Ο Βερνάρδος, προς έκπληξη όλων, ενεπλάκη προσωπικά στη διαδικασία, ζητώντας να βαφτεί το σπίτι, να ελεγχθεί το ηλεκτρικό σύστημα και ακόμα και να ετοιμαστεί ένας μικρός λαχανόκηπος δίπλα στην κατασκευή, καθώς είχε μάθει από την Κλάρα ότι η Τερέζα λάτρευε να καλλιεργεί μαγειρικά βότανα. Η εγκύτητα της νέας κατοικίας μεταμόρφωσε ακόμα περισσότερο τη δυναμική μεταξύ τους. Η Κλάρα τώρα ερχόταν στην έπαυλη όχι μόνο μετά το σχολείο, αλλά και τις πρώτες πρωινές ώρες, πίνοντας καφέ με τον Βερνάρδο, ενώ συζητούσαν για τα όνειρα της προηγούμενης νύχτας ή τα σχέδια για την ημέρα. Τα Σαββατοκύριακα οι τρεις τους συχνά μοιράζονταν γεύματα στη βεράντα, συζητώντας για βιβλία, μουσική και τα νέα της πόλης. Ήταν κατά τη διάρκεια ενός τέτοιου πρωινού καφέ που ο Βερνάρδος ένιωσε κάτι παράξενο. Άκουγε την Κλάρα να περιγράφει ενθουσιασμένα ένα σχολικό έργο για τα θαλάσσια ζώα, όταν ένα αίσθημα μυρμηγκιάσματος διαπέρασε το δεξί του πόδι. Ήταν ανεπαίσθητο, σχεδόν αόρατο, αλλά σίγουρα πραγματικό. Έκρυψε την έκπληξή του, μη θέλοντας να δημιουργήσει ψεύτικες ελπίδες, αλλά εκείνο το απόγευμα, όταν ήταν μόνος, προσπάθησε επανειλημμένα να κινήσει το πόδι του. Μετά από πολλές αποτυχημένες προσπάθειες, κατάφερε έναν ελαφρύ σπασμό, σχεδόν ανεπαίσθητο, των δαχτύλων του δεξιού ποδιού. Ο γιατρός που τον παρακολουθούσε από το ατύχημα, ο Δωράτσε Μέντες, κλήθηκε διακριτικά την επόμενη μέρα. Μετά από μια σειρά εξετάσεων, κοίταξε τον Βερνάρδο με μια προσεκτικά αισιόδοξη έκφραση. «Υπάρχει μια ελαφρά ανάκαμψη της νευρικής ανταπόκρισης στο δεξί πόδι», εξήγησε. «Δεν σημαίνει ότι θα ξαναπερπατήσετε, αλλά δείχνει ότι η βλάβη ίσως να μην είναι τόσο μόνιμη όσο αρχικά πιστεύαμε». «Τι σημαίνει αυτό στην πράξη, γιατρέ?» ρώτησε ο Βερνάρδος, προσπαθώντας να ελέγξει τα αντιφατικά συναισθήματα που προκαλούσε η διάγνωση. «Σημαίνει ότι πρέπει να εντείνουμε τη φυσικοθεραπεία. Με συνεπή δουλειά μπορείτε να ανακτήσετε κάποια κίνηση, ίσως ακόμα και να υποστηρίξετε μερικώς βάρος σε αυτό το πόδι. Ωστόσο, δεν θέλω να δημιουργήσω ψεύτικες ελπίδες. Η διαδικασία είναι αργή, επίπονη και τα αποτελέσματα είναι απρόβλεπτα». Ο Βερνάρδος έμεινε σιωπηλός, επεξεργαζόμενος την πληροφορία. Πριν από ένα χρόνο θα είχε απορρίψει κάθε ελπίδα ως άχρηστη. Τώρα όμως κάτι είχε αλλάξει μέσα του. Είχε λόγους να παλέψει, να προσπαθήσει. «Πότε ξεκινάμε?» Ο Δορφουριμέντες χαμογέλασε, ικανοποιημένος με την απάντηση. «Αμέσως. Θα σας παραπέμψω στον καλύτερο φυσιοθεραπευτή που γνωρίζω». Η είδηση της πιθανής μερικής ανάκαμψης κρατήθηκε μυστική. Ο Βερνάρδος δεν ήθελε να δημιουργήσει προσδοκίες κυρίως στην Κλάρα. Οι συνεδρίες φυσιοθεραπείας προγραμματίστηκαν για ώρες που το κορίτσι ήταν στο σχολείο και μόνο ο Κλάβδιος και η κυρία Ζουλμίρα ενημερώθηκαν λόγω πρακτικής ανάγκης. Για 3 εβδομάδες, ο Βερνάρδος αφοσιώθηκε με σχεδόν αιμονική αποφασιστικότητα στις ασκήσεις που του συνταγογράφησε ο φυσιοθεραπευτής. Με κάθε μικρή πρόοδο, έναν πιο δυνατό σπασμό, μια λίγο πιο ελεγχόμενη κίνηση, ένιωθε ένα μείγμα ελπίδας και φόβου. Ήταν σαν να ξαναμαθαίνει να παίζει ένα όργανο μετά από χρόνια εγκατάλειψης, με τη συνεχή αβεβαιότητα ότι δεν θα ανακτούσε ποτέ την αρχική του ικανότητα. Ένα πρωινό του Οκτωβρίου, ενώ έκανε εξάσκηση με τις παράλληλες μπάρες στο δωμάτιο που είχε διαμορφωθεί για φυσικοθεραπεία, κατάφερε για πρώτη φορά να μεταφέρει μέρος του βάρους στο δεξί του πόδι. Ήταν μόνο για λίγα δευτερόλεπτα και η προσπάθεια τον άφησε εξαντλημένο, αλλά αντιπροσώπευε μια σημαντική πρόοδο. «Συγχαρητήρια, κύριε Βερνάρδε», αναφώνησε ο Παύλος, ο φυσιοθεραπευτής, ένας νεαρός ενεργητικός και υπομονετικός που είχε κερδίσει την εμπιστοσύνη του. «Αυτό είναι πολύ υποσχόμενο». Ο Βερνάρδος δεν απάντησε. Ήταν πολύ συγκεντρωμένος στην αίσθηση που μόλις είχε βιώσει, το πάτωμα κάτω από το πόδι του να υποστηρίζει μέρος του βάρους του, κάτι που δεν είχε νιώσει εδώ και σχεδόν 4 χρόνια. Τις επόμενες εβδομάδες η ρουτίνα εντατικοποιήθηκε. Εκτός από τις συνεδρίες με τον Παύλο, ο Βερνάρδος εξασκούνταν μόνος του όποτε ήταν δυνατόν. Ο πόνος ήταν συνεχής, μερικές φορές σχεδόν αφόρητος, αλλά εκείνος επέμενε.
Κάθε μικρή πρόοδος γιορταζόταν εσωτερικά ως μια μεγάλη νίκη. Το να κρύβει τις προόδους από την Κλάρα γινόταν όλο και πιο δύσκολο. Το κορίτσι, οξυδερκές όπως πάντα, παρατηρούσε μικρές αλλαγές στη στάση του, στον τρόπο που κινούνταν στην καρέκλα, ακόμα και στη διάθεσή του τις ιδιαίτερα εξαντλητικές μέρες. «Είστε διαφορετικός», σχολίασε εκείνη ένα απόγευμα, ενώ ζωγράφιζαν στη βεράντα. «Κάθεστε πιο ίσια». Ο Βερνάρδος προσποιήθηκε έκπληξη. «Αλήθεια, πρέπει να είναι επειδή η κυρία Ζουλμίρα με ταΐζει υπερβολικά, παχαίνω». Η Κλάρα στένεψε τα μάτια της, όχι εντελώς πεπισμένη, αλλά άφησε το θέμα στην άκρη. Είχε άλλα σχέδια στο μυαλό της. «Κύριε Βερνάρδε, θα έρθετε στο πάρτι των γενεθλίων μου, έτσι δεν είναι? Θα γίνει το επόμενο Σάββατο στην αυλή του σπιτιού μας. Η μαμά είπε ότι μπορώ να καλέσω τους φίλους μου από το σχολείο και επίσης εσάς, την κυρία Ζουλμίρα, τον κύριο Αντώνη και τον Κλάβδιο. Τα γενέθλια της Κλάρας». Ο Βερνάρδος είχε προετοιμαστεί για αυτό. Εβδομάδες πριν είχε ζητήσει από τον Κλάβδιο να βρει την καλύτερη σοκολατόπιτα της πόλης και να την παραγγείλει για τη μεγάλη μέρα. Είχε επίσης ήδη ξεχωρίσει ένα ιδιαίτερο δώρο, ένα σετ επαγγελματικών ακουαρέλων που είχε παραγγείλει να έρθουν απευθείας από τη Θεσσαλονίκη. «Δεν θα το έχανα με τίποτα, Κλάρα», διαβεβαίωσε χαμογελώντας το κορίτσι. «Έχω ακόμα και μια καινούρια γραβάτα για την περίσταση». Την ημέρα των γενεθλίων, το μικρό ξενώνα ήταν διακοσμημένο με πολύχρωμα μπαλόνια και κορδέλες. Τα παιδιά από το σχολείο της Κλάρας έτρεχαν στην αυλή, παίζοντας ανάμεσα στα δέντρα και θαυμάζοντας τον κήπο των ακίνητων από απόσταση. Η Τερέζα, με τη βοήθεια της κυρίας Ζουλμίρα, οργάνωνε τα φαγητά στο τραπέζι που είχε στηθεί κάτω από μια μεγάλη μαγκοφόρα. Ο Βερνάρδος παρακολουθούσε τα πάντα από το μπαλκόνι του κυρίως σπιτιού, νιώθοντας μια παράξενη νοσταλγία. Πότε ήταν η τελευταία φορά που είχε δει τόσα παιδιά μαζεμένα? Πότε ήταν η τελευταία φορά που είχε συμμετάσχει σε έναν τόσο απλό και γνήσιο εορτασμό? Αποφάσισε ότι ήταν ώρα να συμμετάσχει στο πάρτι. Με τη βοήθεια του Κλάβδιου κατέβηκε τη ράμπα που οδηγούσε στον κήπο. Η πρόοδός του στη φυσικοθεραπεία ήταν σημαντική, αλλά ακόμα όχι αρκετή για να απαλλαγεί από την αναπηρική καρέκλα σε μεγαλύτερες αποστάσεις. Βλέποντάς τον να πλησιάζει, η Κλάρα έτρεξε προς το μέρος του. «Κύριε Βερνάρδε, ήρθατε πραγματικά», αναφώνησε, αγκαλιάζοντάς τον αυθόρμητα. «Υποσχέθηκα, έτσι δεν είναι?» απάντησε εκείνος, νιώθοντας ένα σφίξιμο συγκίνηση στον λαιμό του. «Και έφερα κάτι για την εορτάζουσα». Το προσεκτικά τυλιγμένο πακέτο έγινε δεκτό με ενθουσιασμό. Η Κλάρα έσκησε το χρυσό χαρτί με την ανυπομονησία που είναι τυπική της ηλικίας, αποκαλύπτοντας το σετ ακουαρέλων σε ένα ξύλινο κουτί με το όνομά της χαραγμένο. «Είναι υπέροχο», αναφώνησε, ανοίγοντας το κουτί για να θαυμάσει τα ζωντανά χρώματα. «Τώρα θα μπορώ να ζωγραφίζω τον κήπο μας αληθινά, όχι μόνο να τον σχεδιάζω». Το πάρτι κύλησε ζωηρά. Ο Βερνάρδος εξεπλάγει διαπιστώνοντας πόσο απολάμβανε την παρέα των παιδιών. Απαντώντας στις περίεργες ερωτήσεις τους για την έπαυλη, το πιάνο, ακόμα και για την αναπηρική του καρέδρα. Δεν υπήρχε ίκτος ή αμηχανία σε αυτές τις αλληλεπιδράσεις, μόνο γνήσια περιέργεια και ανεφόρον αποδοχή. Τη στιγμή που τραγουδούσαν τα γενέθλια, η Κλάρα επέμεινε ο Βερνάρδος να μείνει δίπλα της μαζί με την Τερέζα. Η σοκολατόπιτα, διακοσμημένη με πολύχρωμα ζαχαρένια λουλούδια που αναπαριστούσαν αυτά του κήπου, έγινε δεκτή με χειροκροτήματα από τα παιδιά. Όταν όλοι είχαν φάει και οι οικογένειες άρχισαν να παίρνουν τα παιδιά τους, η Κλάρα πλησίασε τον Βερνάρδο με ένα μικρό και άσχημα τυλιγμένο πακέτο στα χέρια της. «Έχω κι εγώ ένα δώρο για εσάς», είπε διστακτικά. Ο Βερνάρδος πήρε το πακέτο, γνήσια, έκπληκτος. «Μα δεν είναι τα γενέθλιά μου, Κλάρα». «Το ξέρω, αλλά εσείς μου δώσατε τόσα πολλά που ήθελα να σας δώσω κάτι πίσω». Συγκινημένος, άνοιξε το πακέτο. Μέσα υπήρχε ένα μικρό μεταλλικό ποτιστήρι ζωγραφισμένο κόκκινο σε σχήμα καρδιάς. «Για να ποτίζετε τον κήπο μας», εξήγησε η Κλάρα. «Το ζωγράφισα με τον κύριο Αντώνη. Αυτός βοήθησε να γίνει το σχήμα καρδιάς». Ο Βερνάρδος έμεινε άφωνος για μια στιγμή, συγκινημένος από την απλότητα και το βάθος της χειρονομίας. Το μικρό ποτιστήρι συμβόλιζε όλα όσα η Κλάρα είχε φέρει πίσω στη ζωή του. Φροντίδα, προσοχή, ανάπτυξη. «Είναι το πιο όμορφο δώρο που έχω λάβει ποτέ», είπε τελικά, η φωνή του πνιγμένη. «Θα το χρησιμοποιώ κάθε μέρα». Η Κλάρα χαμογέλασε ικανοποιημένη και έτρεξε να βοηθήσει τη μητέρα της με τους τελευταίους καλεσμένους. Ο Βερνάρδος παρέμεινε εκεί που ήταν,
με το μικρό κόκκινο ποτιστήρι στην αγκαλιά του, παρατηρώντας την κίνηση γύρω του. Ένιωσε για άλλη μια φορά το μυρμήγκιασμα στο δεξί του πόδι, τώρα μια σχεδόν οικία αίσθηση, αλλά αυτή τη φορά υπήρχε κάτι διαφορετικό. Μια όθηση, μια σχεδόν ακαταμάχητη επιθυμία. Κοιτάζοντας γύρω του για να βεβαιωθεί ότι κανείς δεν πρόσεχε, ακούμπησε σταθερά τα χέρια του στα μπράτσα της καρέκλας και με τεράστια προσπάθεια όθησε τον εαυτό του προς τα πάνω. Για μια σύντομη στιγμή κατάφερε να σταθεί όρθιος, στηριζόμενος κυρίως στο αριστερό του πόδι, αλλά με το δεξί να υποστηρίζει μέρος του βάρους. Ήταν μόνο λίγα δευτερόλεπτα πριν χρειαστεί να ξανακαθίσει, εξαντλημένος και τρέμουλος, αλλά εκστασιασμένος. Είχε σταθεί όρθιος, μόνος, χωρίς τις παράλληλες μπάρες, χωρίς βοήθεια. Ένα μικρό θαύμα γεννημένο από μήνες προσπάθειας, πόνου και πάνω απ' όλα από μια ανανεωμένη θέληση για ζωή. Κανείς δεν το είχε παρατηρήσει, ή σχεδόν κανείς. Από την άλλη πλευρά του κήπου, ο κύριος Αντώνης τον παρατηρούσε με ένα γνώριμο χαμόγελο. Ο γέρος Κυπουρός απλώς έγνεψε διακριτικά, σαν να επιβεβαίωνε κάτι που ήξερε εδώ και πολύ καιρό, ότι κάποια φυτά, ακόμα και τα πιο κατεστραμμένα, βρίσκουν πάντα έναν τρόπο να επιστρέψουν στη ζωή όταν λαμβάνουν τη σωστή φροντίδα. Εκείνο το βράδυ, όταν όλοι είχαν φύγει και η έπαυλη ήταν σιωπηλή, ο Βερνάρδος έγραψε στο ημερολόγιο του: «Σήμερα στάθηκα όρθιος για λίγα δευτερόλεπτα. Κανείς δεν με είδε, εκτός ίσως από τον Αντώνη. Αλλά δεν έχει σημασία αν κάποιος με είδε ή όχι. Το σημαντικό είναι ότι το ένιωσα. Ένιωσα το έδαφος κάτω από τα πόδια μου. Ένιωσα το σώμα μου να υψώνεται ενάντια στη βαρύτητα, ενάντια στην πρόγνωση, ενάντια σε τι έλεγε ότι ήταν αδύνατο. Η Κλάρα μου έδωσε ένα ποτιστήρι σε σχήμα καρδιάς. Δεν το κατάλαβα πλήρως τότε, αλλά τώρα αντιλαμβάνομαι. Δεν ποτίζει μόνο λουλούδια, ποτίζει ανθρώπους». Ο πρώτος χρόνος της άφιξης της Κλάρας στη ζωή του Βερνάρδου γιορτάστηκε χωρίς τυμπανοκρουσίες, αλλά με βαθιά επίγνωση της μεταμόρφωσης που είχε συντελεστεί. Στη βιβλιοθήκη της έπαυλης, όπου όλα είχαν ξεκινήσει, μια μικρή ξύλινη πινακίδα σκαλισμένη από τον κύριο Αντώνη κοσμούσε τώρα την πόρτα. Εδώ αρχίζει ο κήπος των ακίνητων. Ήταν μια συνεχής υπενθύμηση ότι οι κήποι δεν ήταν μόνο φυσικοί χώροι, αλλά και συναισθηματικά εδάφη που επεκτείνονταν πέρα από φράχτες και τείχους. Οι σωματικές πρόοδοι του Βερνάρδου συνεχίζονταν, αργές αλλά σταθερές. Μετά από 6 μήνες εντατικής φυσικοθεραπείας, κατάφερνε να κάνει μερικά βήματα, στηριζόμενος σε ειδικές πατερίτσες. Ο Δ. Μέντες χαρακτήριζε την ανάρρωσή του ως αξιοσημείωτη, αν και μερική. Ποτέ δεν θα περπατούσε κανονικά, αλλά θα μπορούσε τελικά να διανύει μικρές αποστάσεις με βοήθεια. Η Κλάρα, τώρα 7 ετών, παρακολουθούσε κάθε μικρή κατάκτηση με μεταδοτικό ενθουσιασμό. Όταν ο Βερνάρδος της έδειξε ότι μπορούσε να σταθεί όρθιος και να κάνει μερικά βήματα, το κορίτσι σχεδόν εξεράγει από χαρά. «Το ήξερα», φώναξε, πηδώντας μέσα στο δωμάτιο. «Το ήξερα ότι θα τα καταφέρετε». «Πώς μπορούσες να το ξέρεις?» ρώτησε ο Βερνάρδος, διασκεδάζοντας με την αντίδρασή της. Ούτε οι γιατροί δεν ήταν σίγουροι. «Επειδή είστε δυνατός μέσα σας», απάντησε εκείνη με την βαθιά απλότητα που πάντα τον εξέπλητε. «Και όποιος είναι δυνατός μέσα του, γίνεται δυνατός και έξω, αργά ή γρήγορα». Αυτή η παιδική παρατήρηση χαράχτηκε στο μυαλό του Βερνάρδου. Δυνατός μέσα του. Δεν ήταν έτσι που έβλεπε τον εαυτό του. Μέχρι πρόσφατα, για χρόνια, ένιωθε σπασμένος, ανεπανόρθωτα κατεστραμμένος, όχι μόνο στο σώμα, αλλά κυρίως στην ψυχή. Τι είχε αλλάξει? Τι είχε φέρει πίσω αυτή την εσωτερική δύναμη που ούτε ο ίδιος δεν ήξερε ότι υπήρχε ακόμα? Η απάντηση ήταν παντού γύρω του. Στα λουλούδια του κήπου που είχε ξανακαλλιεργήσει, στις συγχορδίες του πιάνου που είχε ξαναπαίξει, στα χαμόγελα των υπαλλήλων που τώρα ήταν σχεδόν οικογένεια και κυρίως στα μάτια της Κλάρας που ποτέ δεν τον είδαν ως κάτι λιγότερο από αυτό που θα μπορούσε να είναι. Ένα πρωινό Κυριακής, ενώ έπιναν καφέ στη βεράντα, ο Βερνάρδος εξέπληξε την Τερέζα με μια απροσδόκητη ερώτηση. «Έχετε σκεφτεί ποτέ να έχετε τη δική σας επιχείρηση, Τερέζα?» Εκείνη σταμάτησε με την κούπα στον αέρα, έκπληκτη από την ερώτηση. «Λοιπόν, είχα κάποια όνειρα φυσικά. Πριν γεννηθεί η Κλάρα, είχα παρακολουθήσει ένα μάθημα γαστρονομίας. Πάντα σκεφτόμουν ότι μια μέρα θα μπορούσα να έχω μια μικρή καφετέρια, αλλά η ζωή πήρε άλλη τροπή. Τι είδους καφετέρια θα ήταν?» επέμεινε ο Βερνάρδος, φαινόμενος γνήσια ενδιαφερόμενος. Η Τερέζα χαμογέλασε,
αφήνοντας τον εαυτό της να παρασυρθεί από την παλιά φαντασία. Κάτι ζεστό με λίγα τραπέζια. Θα σέρβιρα αληθινό καφέ, όχι αυτά τα μείγματα που πουλάνε, και θα είχα σπιτικά κέικ, ψωμιά με φυσικό προζύμι, απλά πράγματα αλλά καλοφτιαγμένα. Ένα μέρος όπου οι άνθρωποι θα μπορούσαν να νιώθουν σαν στο σπίτι τους, ξέρετε. Ο Βερνάρδος έγνεψε σκεπτικά. Η συζήτηση άλλαξε πορεία στη συνέχεια, αλλά ο σπόρος είχε φυτευτεί. Τις επόμενες εβδομάδες έκανε μερικά διακριτικά τηλεφωνήματα, συμβουλεύτηκε δικηγόρους, μίλησε με κατασκευαστές. Η ιδέα που είχε αναδυθεί ως μια ξαφνική έμπνευση έπαιρνε σιγά σιγά μορφή σαν ένα προσεκτικά σχεδιασμένο έργο κήπου. Η Κλάρα, πάντα παρατηρητική, παρατήρησε ότι κάτι συνέβαινε. Ο Βερνάρδος περνούσε περισσότερο χρόνο στο τηλέφωνο, δεχόταν ανθρώπους που δεν είχε ξαναδεί και μερικές φορές έβγαινε με τον Κλάβδιο για μυστηριώδεις υποθέσεις στην πόλη. «Θα ταξιδέψετε?» ρώτησε εκείνη ευθέως ένα απόγευμα, ενώ εξασκούνταν στο πιάνο. «Όχι, Κλάρα». «Γιατί?» «Επειδή συμπεριφέρεστε σαν τη μαμά όταν σχεδιάζει κάτι μεγάλο. Φτιάχνει λίστες, μιλάει στο τηλέφωνο, είναι όλο μυστήριο». Ο Βερνάρδος γέλασε. Η οξυδέρκεια του κοριτσιού τον εξέπλητε πάντα. «Ετοιμάζω μια έκπληξη», παραδέχτηκε. «Αλλά δεν μπορώ να σας πω ακόμα. Είναι για μένα», ρώτησε εκείνη γεμάτη ελπίδα. «Είναι για όλους μας», απάντησε εκείνος ενιγματικά. «Κάντε υπομονή. Σύντομα θα μάθετε». 3 μήνες αργότερα, την πρώτη εβδομάδα του καλοκαιριού, ο Βερνάρδος αποκάλυψε επιτέλους το σχέδιό του. Κάλεσε την Τερέζα και την Κλάρα για μια βόλτα με το αυτοκίνητο στο κέντρο της πόλης. Ο Κλάβδιος οδήγησε σε έναν ήσυχο δρόμο κοντά στην κεντρική πλατεία, όπου μικρά μαγαζιά ήταν ευθυγραμμισμένα σε καλοδιατηρημένα ιστορικά κτίρια. Σταμάτησε μπροστά σε ένα πρόσφατα ανακαινισμένο κτίριο με πρόσωψη σε αποχρώσεις του θαλασσιού πράσινου και μεγάλα παράθυρα. «Τι πιστεύετε?» ρώτησε ο Βερνάρδος, παρατηρώντας προσεκτικά την αντίδραση της Τερέζας. Εκείνη κοίταξε το κτίριο, μετά τον Βερνάρδο, μπερδεμένη. «Είναι όμορφο». «Τι είναι?» «Προς το παρόν απλώς ένα άδειο κτίριο», απάντησε εκείνος, «αλλά θα μπορούσε να είναι μια καφετέρια, αν κάποιος ενδιαφερόταν να τη διαχειριστεί». Τα μάτια της Τερέζας άνοιξαν διάπλατα όταν κατάλαβε τι υπονοούσε. «Κύριε Βερνάρδε, εσείς δεν...» «Αγόρασα το ακίνητο πριν από 2 μήνες», εξήγησε εκείνος. «Το ανακαίνισα ειδικά με γνώμονα μια προσβάσιμη καφετέρια, με τραπέζια στο πεζοδρόμιο, ευρύχωρο εσωτερικό χώρο. Έχει μια πλήρη κουζίνα στο πίσω μέρος, εξοπλισμένη με ό,τι χρειάζεται». Έκανε μια παύση, παρατηρώντας την άπιστη έκφραση της Τερέζας. «Θα ήθελα να σας την προσφέρω». «Να την προσφέρετε», επανέλαβε εκείνη, χωρίς να μπορεί να επεξεργαστεί πλήρως αυτό που άκουγε. «Ως δική σας ιδιοκτησία», διευκρίνησε ο Βερνάρδος, «έχει ήδη καταχωρηθεί στο όνομά σας και της Κλάρας. Τα έγγραφα είναι στον δικηγόρο μου». Η Τερέζα έφερε τα χέρια στο στόμα της, τα μάτια της δακρυσμένα. «Αλλά γιατί?» Ο Βερνάρδος κοίταξε την Κλάρα, που παρακολουθούσε τη σκηνή με ορθά νυχτα μάτια από ενθουσιασμό. «Επειδή εσείς με φέρατε πίσω στη ζωή», απάντησε απλά, «και επειδή όλοι χρειαζόμαστε ένα έργο, κάτι που να μας κάνει να σηκωνόμαστε το πρωί με σκοπό. Αυτό θα είναι το δικό σας». Κατέβηκαν από το αυτοκίνητο και μπήκαν στην επιχείρηση. Το εσωτερικό ήταν ακόμα πιο εντυπωσιακό από την πρόσωψη, ευρύχωρο, με ανοιχτόχρωμο ξύλινο πάτωμα, μαρμάρινο πάγκο και λεπτομέρειες που θύμιζαν διακριτικά τον κήπο των ακίνητων, όπως η ταπετσαρία με σχέδια φυλλωμάτων και τα στρατηγικά τοποθετημένα γλάστρες με φυτά. «Λείπει ακόμα η τελική διακόσμηση», φυσικά εξήγησε ο Βερνάρδος, κινούμενος με τις πατερίτσες στον χώρο. «Σκέφτηκα ότι θα θέλατε να επιλέξετε προσωπικά τις λεπτομέρειες». Κλάρα έτρεχε από τη μία πλευρά στην άλλη, εξερευνώντας κάθε γωνιά του χώρου. «Μπορούμε να βάλουμε τα σχέδιά μου στους τοίχους, μαμά, και να φτιάξουμε πολύχρωμα κέικ, και να έχουμε μια γωνιά μόνο για να διαβάζουμε βιβλία». Η Τερέζα φαινόταν ακόμα σε κατάσταση σοκ. «Κύριε Βερνάρδε, δεν ξέρω καν πώς να σας ευχαριστήσω. Αυτό είναι υπερβολικό. Δεν μπορώ να δεχτώ κάτι τέτοιο». «Μπορείτε και πρέπει», επέμεινε εκείνος. «Δεν είναι δώρο, Τερέζα. Είναι μια επένδυση. Σε εσάς, στην Κλάρα και στο μέλλον που χτίσαμε μαζί». Έδειξε σε έναν μικρό υπερυψωμένο χώρο στο πίσω μέρος της καφετέριας. «Επιπλέον, κράτησα εκείνη τη γωνία για ένα πιάνο. Σκοπεύω να έρχομαι να παίζω περιστασιακά, αν μου επιτρέψετε». Η Τερέζα άφησε επιτέλους τα δάκρυά της να κυλήσουν ελεύθερα.
Φυσικά και ναι. Πάντα. Οι επόμενες εβδομάδες ήταν γεμάτες εντατική προετοιμασία. Η Τερέζα αφοσιώθηκε στην επιλογή προμηθευτών, στη δημιουργία του μενού και στην πρόσληψη προσωπικού, ενώ εξακολουθούσε να εκπληρώνει τα καθήκοντά της στην έπαυλη. Ο Βερνάρδος, από την πλευρά του, παρακολουθούσε τα πάντα από απόσταση, προσφέροντας συμβουλές μόνο όταν του ζητούσαν, επιτρέποντάς της να αναλάβει τα ηνία της επιχείρησης. Η Κλάρα, ενθουσιασμένη με το έργο, αποφάσισε ότι η συμβολή της θα ήταν η δημιουργία της οπτικής ταυτότητας του χώρου. Με τη βοήθεια της δασκάλας της τέχνης, σχεδίασε ένα λογότυπο, ένα ποτιστήρι σε σχήμα καρδιάς που έριχνε πολύχρωμα λουλούδια. Όταν το έδειξε στον Βερνάρδο, εκείνος δεν μπόρεσε να κρύψει τη συγκίνησή του. «Είναι τέλειο», Κλάρα, είπε η φωνή του πνιγμένη. «Απολύτως τέλειο». Η μικρή καφετέρια, βαφτισμένη καφέ των λουλουδιών, εγκαινιάστηκε ένα ηλιόλουστο πρωινό του Φεβρουαρίου. Η πρόσωψη, τώρα διακοσμημένη με το λογότυπο που σχεδίασε η Κλάρα και κρεμαστά γλάστρες με λουλούδια, τραβούσε τα περίεργα βλέμματα των περαστικών. Στο εσωτερικό κάθε τραπέζι είχε λάβει ένα όνομα λουλουδιού και τα μενού. Χειρόγραφα σε ανακυκλωμένο χαρτί πρόσφεραν ποτά και φαγητά με ονόματα που παρέπεμπαν στον κήπο. Καπουτσίνο ορτανσίας, πουισιούπνι κέικ κανέλας μανόλιας, κλάε ψωμί φυσικού προζυμιού για σέμιου. Σε μια διακριτική γωνιά, κοντά στην είσοδο, μια ξύλινη πινακίδα έφερε την επιγραφή «Εδώ πάντα ποτίζεται ό,τι έχει σημασία». Δίπλα, ένα μικρό κόκκινο ποτιστήρι σε σχήμα καρδιάς, πανομοιότυπο με αυτό που η Κλάρα είχε δώσει στο Βερνάρδο, χρησίμευε ως διακοσμητικό αντικείμενο και σύμβολο της φιλοσοφίας του τόπου. Προς έκπληξη πολλών, ο Βερνάρδος δεν παρέστη στα επίσημα εγγένεια. Έστειλε λουλούδια και μια συγχαρητήρια επιστολή, αλλά προτίμησε να αφήσει εκείνη τη στιγμή να ανήκει εξ ολοκλήρου στην Τερέζα και την Κλάρα. Ήταν η αρχή τους και εκείνος καταλάβαινε τη σημασία του να δώσει χώρο για να ανθίσουν μόνες τους. Μια εβδομάδα αργότερα, όταν η αρχική αναστάτωση είχε υποχωρήσει, ο Βερνάρδος επισκέφθηκε επιτέλους το καφέ. Ήταν απόγευμα, ώρα με λίγη κίνηση. Χρησιμοποιώντας τις πατερίτσες του, κατάφερε να μπει χωρίς βοήθεια, προκαλώντας έκπληκτα και σεβαστικά βλέμματα από τους λίγους παρόντες πελάτες. Η Τερέζα τον υποδέχτηκε με μια στοργική αγκαλιά. «Περίμενα την επίσκεψή σας», είπε εκείνη, οδηγώντας τον σε ένα δεσμευμένο τραπέζι κοντά στο παράθυρο. «Πώς νιώθετε βλέποντας την επένδυσή σας να λειτουργεί?» «Δεν είναι η δική μου επένδυση, Τερέζα. Είναι το δικό σας καφέ. Εγώ απλώς είχα το προνόμιο να βοηθήσω να γίνει πραγματικότητα». Η Κλάρα, που βοηθούσε τη μητέρα της μετά το σχολείο, έτρεξε να τον αγκαλιάσει μόλις τον είδε. «Κύριε Βερνάρδε, επιτέλους, ελάτε να τα δείτε όλα. Όλα τα σχέδιά σας είναι στον πίσω τοίχο και το πιάνο έφτασε χθες και έχουμε μια γωνιά βιβλίων και φτιάχνουμε την καλύτερη ζεστή σοκολάτα στο ναύπλιο». Ο ενθουσιασμός του κοριτσιού ήταν μεταδοτικός. Ο Βερνάρδος άφησε τον εαυτό του να οδηγηθεί από εκείνη μέσα στην επιχείρηση, θαυμάζοντας κάθε λεπτομέρεια, κάθε προσεκτική επιλογή που αντανακλούσε την προσωπικότητα της Τερέζας και την καλλιτεχνική πινελιά της Κλάρας. Ο τόπος είχε ψυχή, την ίδια ψυχή που εκείνες είχαν βοηθήσει να ξυπνήσει μέσα του. Όταν έφτασαν στη μικρή σκηνή, όπου είχε εγκατασταθεί το όρθιο πιάνο, ο Βερνάρδος ένιωσε έναν κόμπο στον λαιμό του. Το όργανο δεν ήταν τίποτα σε σύγκριση με το Steinway της έπαυλης, αλλά είχε τη δική του γοητεία. Στον τοίχο πίσω του, σε μία απλή κορνίζα, βρισκόταν το πρώτο σχέδιο που η Κλάρα είχε κάνει για εκείνον, αυτό με τον μαέστρο να παίζει σε έναν ανθισμένο κήπο. «Η μαμά είπε ότι μπορείτε να παίξετε όποτε θέλετε», εξήγησε η Κλάρα. «Νομίζει ότι οι πελάτες θα το λατρέψουν». Ο Βερνάρδος χαμογέλασε, συγκινημένος από τη χειρονομία. «Ίσως μία μέρα», απάντησε, γνωρίζοντας ότι η υπόσχεση ήταν ειλικρινής. «Σήμερα ήρθα απλώς για να εκτιμήσω αυτό που δημιουργήσατε». Κάθισαν μαζί για να πιούν καφέ και να δοκιμάσουν τα σπιτικά κέικ που ήδη άρχιζαν να γίνονται επιτυχία στην πόλη. Η Κλάρα μιλούσε ασταμάτητα για τα σχέδια για το μέλλον του καφέ, βραδιές ποίησης, εκθέσεις τοπικής τέχνης, συναντήσεις αφήγησης ιστοριών για παιδιά. Η Τερέζα, πιο συγκρατημένη, αλλά εμφανώς χαρούμενη, πρόσθετε πρακτικές λεπτομέρειες και μοιραζόταν τις πρώτες εντυπώσεις των πελατών. Όταν ο ήλιος άρχισε να δύει, ρίχνοντας ένα χρυσό φως μέσα από τα μεγάλα παράθυρα, ο Βερνάρδος συνειδητοποίησε ότι ήταν ώρα να φύγει. Είχε εκπληρώσει αυτό που είχε έρθει να κάνει, να γίνει μάρτυρας της ευτυχίας που είχε βοηθήσει να χτιστεί.
«Πρέπει να φύγω», ανακοίνωσε, ετοιμαζόμενος να σηκωθεί. «Ο Κλάβδιος πρέπει να περιμένει έξω». «Αλλά θα επιστρέψετε, έτσι δεν είναι?» ρώτησε η Κλάρα κρατώντας το χέρι του. «Ναι, ουκαπάρι, για να παίξετε πιάνο». «Θα επιστρέψω», υποσχέθηκε εκείνος. Πολλές φορές. Καθώς αποχαιρετίστηκαν στην πόρτα, η Τερέζα του κράτησε τα χέρια σφιχτά, τα μάτια της λαμπερά από συγκρατημένη συγκίνηση. «Ποτέ δεν θα μπορέσω να σας ευχαριστήσω αρκετά, κύριε Βερνάρδε». «Δεν χρειάζεται», απάντησε εκείνος χαμογελώντας. «Απλώς συνεχίστε να ποτίζετε τι έχει σημασία». Όταν ο Κλάβδιος τον βοήθησε να μπει στο αυτοκίνητο, ο Βερνάρδος κοίταξε για τελευταία φορά την φιλόξενη πρόσωψη του καφέ των λουλουδιών. Ένιωσε μια γαλήνη που δεν γνώριζε εδώ και πολλά. Χρόνια την άσκη και αρικάμουστιας, την αίσθηση ότι είχε συμβάλει σε κάτι μεγαλύτερο από τον εαυτό του, ότι είχε γίνει εργαλείο για να μπορέσουν άλλοι να πραγματοποιήσουν τα όνειρά τους. Το επόμενο πρωί, η Κλάρα εμφανίστηκε στην έπαυλη νωρίτερα από το συνηθισμένο. Έφερε μαζί της το μπλε τετράδιό της, τώρα σχεδόν τελείως γεμάτο με ιστορίες, σχέδια και συναισθηματικές συνταγές. «Καλημέρα, κύριε Βερνάρδε», χαιρέτησε χαρούμενα, μπαίνοντας στη βιβλιοθήκη όπου εκείνος διάβαζε την εφημερίδα. «Σας έφερα κάτι». Του έδωσε ένα φύλλο σχισμένο από το τετράδιο, όπου είχε γράψει με την ακανόνιστη γραφή της «Συνταγή. Για ειδικές μέρες και ένα να ξυπνάς σκεπτόμενος, καλά πράγματα 2. Να πίνεις καφέ, θυμόμενος όσους αγαπάς 3. Να κάνεις κάτι δύσκολο ακόμα κι αν φοβάσαι 4. Να βοηθάς κάποιον να είναι ευτυχισμένος 5. Να κοιμάσαι, ξέροντας ότι αύριο θα είναι ακόμα καλύτερα. Είναι για να το κρατήσετε», εξήγησε εκείνη, «για όταν δεν είμαι εδώ». Ο Βερνάρδος συνοφριώθηκε, μπερδεμένος. «Και γιατί δεν θα ήσουν εδώ?» «Επειδή τώρα πρέπει να βοηθάω τη μαμά στο καφέ μετά το σχολείο. Δεν θα μπορώ να έρχομαι κάθε μέρα». Υπήρχε μια νότα λύπης στη φωνή της, αναμεμειγμένη με την περηφάνεια της νέας της ευθύνης. Ο Βερνάρδος ένιωσε το ίδιο, ένα γλυκόπικρο μείγμα απώλειας και εκπλήρωσης. «Καταλαβαίνω», είπε διπλώνοντας προσεκτικά το χαρτί, «αλλά θα είσαι πάντα ευπρόσδεκτη εδώ, Κλάρα. Ο κήπος των ακίνητων είναι τόσο δικός σου όσο και δικός μου». Εκείνη χαμογέλασε, ανακουφισμένη. «Μπορώ να έρχομαι τα Σαββατοκύριακα. Και στις διακοπές. Όποτε θέλεις», διαβεβαίωσε εκείνος. «Επιπλέον, τώρα που περπατάω με τις πατερίτσες, μπορώ να σας επισκέπτομαι στο καφέ πιο συχνά». Τα μάτια της Κλάρας έλαμψαν με μια ξαφνική ιδέα. «Μπορείτε να διδάσκετε πιάνο εκεί και να λέτε ιστορίες στα παιδιά και να διδάσκετε για λουλούδια». Ο Βερνάρδος γέλασε, μεταδοτικά από τον ενθουσιασμό της. «Είναι μια εξαιρετική ιδέα, Κλάρα, η επίμονη. Θα το σκεφτώ σοβαρά». Εκείνη τη στιγμή συνέβη κάτι εξαιρετικό. Η Κλάρα με τον τυπικό της ενθουσιασμό έτρεξε να τον αγκαλιάσει. Ενστικτωδώς, ο Βερνάρδος σηκώθηκε από την καρέκλα του, στηριζόμενος στις πατερίτσες για να την υποδεχτεί. Για λίγα δευτερόλεπτα έμειναν έτσι, εκείνος όρθιος, με προσπάθεια αλλά με σταθερότητα, αγκαλιάζοντας το μικρό κορίτσι που είχε μεταμορφώσει τη ζωή του. «Είστε όρθιος», αναφώνησε εκείνη μαγεμένη. «Πατ ίδιαβη, ντότι σας». «Όχι ακριβώς μόνος», διόρθωσε εκείνος κοιτάζοντάς την με νόημα. «Ποτέ ξανά δεν θα είμαι πραγματικά μόνος». Κλάρα σιώ μέσα από το παράθυρο της βιβλιοθήκης, το πρωινοφως φώτιζε τον κήπο των ακίνητων. Τα λουλούδια κυματίζονταν απαλά με το αεράκι, σαν να χαιρετούσαν, σαν να καταλάβαιναν το σιωπηλό θαύμα που συνέβαινε μέσα σε αυτούς τους τοίχους. Ένας άντρας που πίστευε ότι ήταν καταδικασμένος στην ακινησία, ανακάλυπτε ξανά, βήμα προς βήμα, όχι μόνο τη φυσική κίνηση, αλλά την κίνηση της ίδιας της ζωής, αυτόν τον συνεχή χορό μεταξύ του δίνω και του λαμβάνω, μεταξύ του διδάσκω και του μαθαίνω, μεταξύ του ποτίζω και του ανθίζω. Στο ράφι πίσω τους, όπου άλλοτε βρίσκονταν τρόπαια και διπλώματα επαγγελματικής αναγνώρισης, τώρα υπήρχε μόνο μια απλή κορνίζα με ένα παιδικό σχέδιο. Ένας λαμπερός ήλιος, μια αναπηρική καρέκλα και η φράση γραμμένη με πολύχρωμα και ακανόνιστα γράμματα. «Μπορείς να περπατήσεις πρώτα με την καρδιά σου». Και ήταν ακριβώς αυτό που ο Βερνάρδος Αλμπουκέρκης είχε μάθει να κάνει. Τέλος της ιστορίας, αγαπητοί ακροατές, ελπίζουμε η διαδρομή του Βερνάρδου και της Κλάρας να έχει αγγίξει τις καρδιές σας και να έχει ποτίσει τις δικές σας ελπίδες. Για να ανακαλύψετε περισσότερες εμπνευσμένες ιστορίες όπως αυτή, μην παραλείψετε να δείτε την ειδική μας playlist «Αναγεννήσεις»
που είναι διαθέσιμη στο κανάλι. Αν αυτή η αφήγηση έφερε φως στη μέρα σας, αφήστε το like σας και εγγραφείτε για να συνεχίσετε να λαμβάνετε ιστορίες που, όπως ο κήπος των ακίνητων, ανθίζουν ακόμα και στα πιο απροσδόκητα μέρη. Μοιραστείτε στα σχόλια ποια ήταν η στιγμή που άγγιξε περισσότερο την ψυχή σας, μήπως ήταν όταν η Κλάρα έδωσε το ποτιστήρι σε σχήμα καρδιάς ή όταν ο Βερνάρδος τελικά σηκώθηκε. Ανυπομονούμε να διαβάσουμε τις εντυπώσεις σας. Μέχρι την επόμενη ιστορία.